Λοιπόν, προχωράμε στο δεύτερο και τελευταίο ασθενή, εικονικό ασθενή. Αλλάζουμε το θέμα εντελώς. Μάλλον μένουμε σε μια φλεγμονώδη κατάσταση. Αλλά επειδή σας βρεθήκαμε, δεν θα έχει κανένα μικρόβιο. Σωθήκαμε ή δεν σωθήκαμε. Λοιπόν, ο Γιάννης ο Μικονιάτης, νομίζω ότι τον έχετε γνωρίσει, ο οποίος ξέρει πολύ καλά και το θέμα της πέτρας, γιατί έχει εντρυφήσει. Είναι ο πρώτος ειδικευόμενος, μετά ακολουθούν και οι υπόλοιποι, δύο-τρεις, ο οποίος τελειώνει ειδικότητα και έχει τελειώσει ένα χρόνο, είναι ακαδημαϊκός υπότροφος, αλλά ακολουθούν και οι άλλοι, τώρα τελειώνει ο Μέμος, μετά και η Τσιόγκα, οι οποίοι χαίρομαι πάρα πολύ και αυτό είναι έτσι που έχουν μια επάρκεια στην ενδοουρολογία. Δηλαδή, ο κύριος, ας πούμε, που μπορεί να κάνει όχι απλώς PCNL, μην είναι PCNL και να σας βγάλει οποιαδήποτε πέτρα. Και βέβαια πάρα πολλοί εύκαμπτες, τώρα μόλις μου είπε χθες, λέει 80 άντεξε το ουρητηροσκόπιο, ταύτισε. Εντάξει, πάλι καλά, 80 που άξιζε, οκ. Okay. Τώρα τους παίρνω μια χρήση, γιατί άμα γίνονται 10 εύκαμπτες, χαλάει, λογικό είναι. Λοιπόν, πέρα από αυτά, κάνει τη διατριβή του πάνω στην προστατήτητα. Οπότε, αυτά τα περιστατικά με τη χρόνια προστατήτητα είναι περιστατικά τα οποία πάνε από ουρολόγο σε ουρολόγο. Τα οποία τα θέλουμε γιατί είναι καλά περιστατικά. Από την άλλη μεριά είναι ότι και οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να βοηθηθούν και δυσφημούν τελικά το ιατρείο μας. Ένας παλιός έλεγε: εγώ τα διώχνω όλα. Γιατί στο τέλος θα σου αφήσω μερικές επισκέψεις, θα βγάλω τη φήμη ότι πήγα και τίποτα δεν μου έκανε άχρηστος. Και λέει, εγώ τα διώχνω, λέω, λυπάμαι, δεν ασχολούμαι με αυτό, λυπάμαι, δεν ξέρω. Και τους λέω, γεια σας. Λοιπόν, επειδή κάνει τη διατριβή του και ήδη την έχει ολοκληρώσει, έκανε και τους, για την πρώτη μελέτη, η οποία είναι διπλή τυφλή ή τριπλή τυφλή, όπως θέλει να λέει, γιατί έχει κάνει μεθοδολογία έρευνας, placebo control, δηλαδή μελέτη, sham control μελέτη, έχει ολοκληρώσει με 45 άτομα. Επάσης για το Στούπα να βρει ένα τυπικό περιστατικό και να μας παρουσιάσει κάποια στοιχεία για να στηρίξουμε όλη αυτή τη συζήτηση που θα γίνει, που να έχει προστατήτητα και πρόβλημα στήσης. Λοιπόν, ο Γιάννης θα παρουσιάζει και εγώ θα σας κάνω ερωτήσεις. Γιάννη. Ωραία. Γεια σας και πάλι. Θα παρουσιάσουμε ένα περιστατικό το οποίο είναι αρκετά τυπικό, έρχεται συχνά στο γιατρείο προστατήτητας που κάνουμε, για ένα ασθενή με αισθητική λειτουργία και μη βακτηριακή χρόνια προστατήτητα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν τον Βαλάντι, είναι 44 ετών. Από το ατομικό του ιστορικό βλέπουμε ότι έχει μια αρτηριακή υπέρταση, έχει υποβληθεί σε κολικοδεκτομή, έχει αναφέρει ένα έλκο στομάχου ιστορικό, έχει κάνει περιτομή. Βλέπουμε ότι είναι καπνιστής, είναι γενικά αθλητικός τύπος, έτσι μας λέει, είναι παντρεμένος και ήταν ιδιωτικός υπάλληλος σε εκτελεστικό γραφείο, άνεργος τον τελευταίο χρόνο. Είχε κάνει σε... Αυτό θα το δούμε τώρα. Ακριβώς εδώ έρχεστε, κύριε Κόπτση. Πάμε λίγο να δούμε ξανά το ιστορικό και θέλω να μου κάνετε σχολιασμό αυτά που έχουμε προσθέσει με κόκκινα πλέον. Θέλετε κάτι να σχολιάσετε από όλα αυτά? Ναι, ναι. Τι ζητάει ο άρρωστος, ποιο είναι το αίτιο, γιατί ήρθε σε εσάς? Θα το πούμε. Το παίρνουμε βήμα-βήμα ότι έρχεται ο ασθενής και παίρνουμε ένα ιστορικό και μας λέει στην αρχή, επειδή γίνεται στο ιατρείο. Στην πράξη γίνεται, έρχεται και μας λέει: είμαι παντρεμένος. Μας αρκεί αυτό? Αυτό προσπαθούμε να πούμε, αυτή τη διαφάνεια. Δείξε για το επόμενο και ξανά. Ναι. Okay. Και ο λόγος επίσκεψης. Θα το πάμε έτσι για να είναι πιο εύκολο για όλους. Ο λόγος επίσκεψης λοιπόν είναι αυτός. Αναφέρει ένα πόνο στο περίνεο, χτυπάει στη βάλανο, όπως λέει χαρακτηριστικά, πόνο στην εξφερμάτιση. Κάποιες φορές. Συχνοουρία, περιστασιακά ο πόνος βέβαια, στην εξφερμάτιση, συχνοουρία και πρόβλημα στη στήση. Αυτό που μας λέει είναι ότι έχει επισκεφτεί πάρα πολλούς ουρολόγους. Χωρίς να βρει αποτέλεσμα, έχει πάρει ένα κάρο αντιβιωτικά, έχει πάρει αντιφλεγμονώδη και γενικά δεν νιώθηκε πολύ χαρούμενος με την πάθησή του. Λοιπόν, και από τις 7 ή 6 ουρολόγοι που είχε επισκεφτεί για να είναι χαρούμενος, είναι εδώ, να σηκώσουν λίγο τα χέρια τους. Okay, just kidding. Τώρα που είδατε το λόγο επίσκεψης, έχετε κάτι να σχολιάσετε? Άρα, δύο θα πήγαινε στην επόμενη, ναι. Εγώ θέλω να σχολιάσω. Έτσι. Τα τέσσερα που λέει είναι κλασικά. Συνήθως ο πόνος είναι το κυρίαρχο. Νομίζω πρακτικά ότι χωρίς την αίτια της ενόχλησης δεν είναι πόνος. Έτσι, προσοχή.
Είπε ο Διονύσης Μητρόπουλος και δεν μπορώ να το κάνω αυτό τον εικονικό, ρε παιδί μου. Αυτό ήταν αφιερωμένο στον Διονύση Μητρόπουλο. Που λέει... στο live. Που λέει για το ψυχοκοινωνικό ότι είναι το πρόβλημα, ας πούμε. Και ήθελα για τον Διονύση, τον ήθελα εδώ. Θέσμα. Λοιπόν, αυτός ο πόνος που είναι ένας περιεσταλτικός, δεν μπορεί, δηλαδή δεν ξέρω αν ποτέ είχατε κανένα τραυματισμό που να σας κράτησε μήκο από γυμναστήριο, που να σας κράτησε κανένα τρίμηνο. Και να τσιμπούσε σε κάθε. Εγώ χάσατε στον νόμο από γυμναστήριο, όταν πήγα στο γυμναστήριο. Και ήταν γύρω στους 4 μήνες. Και ήταν φοβερά εκνευριστικό, γιατί πώς πήγα να κάνω μια κίνηση, χτυπούσε, μου είχε σπάσει τα νεύρα. Δεν μπορείς εύκολα να ζεις με έναν ήπιο πόνο που τον έχει σε μόνιμη βάση. Σε αποδιοργανώνει, χάνεις την επιθυμία σου για να κάνεις εκδρομή, να δεν κάνεις την καθημερινότητά σου, σου σπάει τα νεύρα, είσαι μόνιμη εκνευρισμένος, πας να κοιμηθείς και μόλις γυρνάς πλευρό, πονάς, ξυπνάς. Χάνεις σε όλη την αρχιτεκτονική του ύπνου, είναι πραγματικά ένα ντόμινο γεγονότων το οποίο σε αποδιοργανώνει και πρέπει να δυστυχής. Αυτό θέλω να το καταλάβετε. Είμαι, επειδή στη ζωή μου μάλλον έχω δει, δεν νομίζω άλλος ουρολόγος έχει τόσους πολλούς, αλλά μελετημένα ανθρώπους με χρόνια προστατήτητα μη βακτηριακή ή και βακτηριακή, θεωρώ δεν υπάρχει περίπτωση να είναι ψυχικά ασθενής. Ή άμα είναι ψυχικά ασθενής, το καταλαβαίνεις στα 5 πρώτα λεπτά ότι είναι απλώς αυτό, κάνει τον κύκλο του. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν, βγάλτε από το μυαλό σου αυτό, ή ήρθε ο βαρεμένος ή ήρθε ο τρελός. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν πρόβλημα. Και άμα τους λύσεις το πρόβλημα, γίνονται μια χαρά. Έτσι, ανακουφίζονται. Νούμερο ένα που θέλω να τονίσω. Νούμερο δύο είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το πρόβλημα στην αντιμετώπιση. Θέλει τεράστια εμπειρία, θέλει να μυρίζεσαι το περιστατικό που πάει. Και δεν είναι ένα τυφλοσούρης που θα δώσουμε τα αντιβιωτικά κτλ. Δέστε λίγο τώρα το ιστορικό του. Έτσι. Το είδατε. Πήγαινε τώρα πίσω στο medical. Δέστε και αυτό το ιστορικό στο μικρόφωνο. Σταμάτησε να κάνει ποδήλατο. Πολύ καλή ερώτηση. Άλλο. Άλλο σχόλιο του ιστορικού. Κάνει 3 φορές τη βδομάδα, δεν έχει σταματήσει. Λειτουργία. Στη δική του λειτουργία παρουσιάστηκε με την έναρξη της αγωγής για αρτηριακή υπέρταση. Σωστό. Άλλο. Ωραία. Ναι. Για το έλκο στομάχου, εκεί τι γράφει, 5 ετών συντηρητικά αυτό λίγο. Ναι, 5 χρόνια ότι το έχει. Ναι. Πέντε χρόνια. Ναι, και υπέρταση 3 χρόνια έχει. Αυτά. Ήθελα πες, να πω λίγο. Πες, Μιχάλη. Βλέπω 13 χρόνια γάμου και 14 χρόνια πονέ. Ναι. Ήθελα να σχολιάσω για το έλκο στομάχου. Σίγουρα έχει κάνει μεγάλη χρήση αντιβιωτικών για κρύζωση υλικοβακτηριδίου και μπορεί να έχει κάνει και ανθεκτικότητα. Okay. Και κάτι άλλο. Το συμπλήρωσε το. Συμπλήρωσε το. Πήγαινε πίσω στη διαφάνεια για το ιστορικό του. Τι άλλο έπαιρνε για να δικαιολογήσει και μια άλλη πάθησή του. Διάβασε κάτω. 7 ουρολόγους. Α, τη φλεγμονώδης. Μίστερ Δ. Πήγαινε πίσω, στη διαφάνεια. Υπέρταση έλκος. Έτσι, δεν είναι μόνο τα αντιβιωτικά. Και υπέρταση την τσίπησε και έλκος του κάναμε. Ιατρογενός. Τον βοηθήσαμε, όχι. Πέστε μου τα οξύμορα να τα συζητήσουμε. Πάρα πολύ μου αρέσει το οξύμορα. Αρχίζοντας από πάνω προς τα κάτω, δεν μου αρέσει το καποτέν. Okay. Ιστορικό υπέρταση και χρόνιο αθλητή και 44 χρονών υπέρταση, και εκεί λίγο κάτι δεν μου κολλάει. Ναι. Το εντάξει, το έλεγχο το σχολιάσετε αντιφλεγμονώδη. Η ποδηλασία είναι ένα άθλημα που μα ενοχλεί και πρέπει να το λάβουμε υπόψη μα. Το οξύμορο που είναι, ότι είναι αθλητή και έχει υπέρταση. Καπνιστή, αθλητή, υπέρταση. Εντάξει. Ναι. Συγγνώμη λέω. Υπέρταση με του αθλητέ, κανένα πρόβλημα, γιατί μπορώ να σου πω εγώ 5 πρωταθλητέ που παίρνουν αντιπεριστασικά. Στίβου. Δηλαδή, όχι, συγγνώμη, μην κάνουμε τέτοια λάθη ιστορικά. Γίνονται σαν γιατροί. Α, αυτός είναι αθλητής, ρε. Τι πίεση μου λες και καρδιάς. Έτσι, 2 λεπτά λίγο. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Έτσι. Ξέρεις ότι οι ποδοσφαιριστές της Εθνικής Ομάδας Ποδοσφαίρου παίρνει 2 αντιπερταστικά. Αυτή τη στιγμή, ενεργός. Δηλαδή, μην το λέμε. Έτσι. Γενικά, η άθληση βοηθάει στο καρδιαγκιακό μας προφίλ. Ναι. Αλλά τη δύναμη που έχουν τα γονίδια, ξέχνα το. Δεν θα την κάνεις με οτιδήποτε κάνεις. Νούμερο ένα. Λοιπόν, δεν σημαίνει δηλαδή ότι ένας αθλητής δεν μπορεί να είναι. Ένα δεύτερο. Δηλαδή, πρώτη φορά άκουσες εσύ αθλητικός τύπος, δεν ήταν αθλητής, αθλητικός τύπος. 25 χρόνια.
που να καπνίζει. Ε? Συγγνώμη, δηλαδή, εσύ είσαι νομίζω και παοξής. Πόσα εκατομμύρια, όχι. Εγώ θυμάμαι πόσα εκατομμύρια είχε φάει ο ΠΑΟΚ για να κόψει το κάπνισμα ο Φασούλας που έκανε 4 πακέτα την ημέρα. Ο Παναγιώτης Φασούλας. Έκανε τον, είχε φέρει Κινέζο βελονιστή και δεν συμβαζεύεται ο ΠΑΟΚ για να κόψει τα 4 πακέτα. Λοιπόν, μην λέμε οξύμορα. Έχουμε ένα στερεότυπο στο μυαλό μας ότι α, αθλητής δεν είναι καλή καρδιά, οι αθλητές δεν καπνίζουν, το κάνουν κτλ. Λοιπόν, και η ποδηλασία προφανώς μας ενοχλεί. Γιατί μας ενοχλεί η ποδηλασία? Μισό λεπτό λίγο, Οδυσσέα, δεν έρχομαι σε ένα. Τι ενοχλεί? Λόγω της πίεσης στο Περίνιο, αλλά δεν ξέρω αν... Είχα μια συζήτηση στο Παπαγεωργίου πριν δύο εβδομάδες που πάω εκεί. Δεν υπάρχουν μελέτες έτσι, πολύ δυνατές που να αποδεικνύουν ότι μην πείτε ποιο σα το είπε και τον εκθέσετε. Μην πείτε ποιο το είπε, γιατί τώρα θα σα δείξει όλε τι μελέτε ένα πάκο. Αλλά μην πείτε, μπράβο. Υπάρχουν πάρα πολλέ. Είναι... Συγγνώμη, δηλαδή, να ξέρετε, καταρχήν υπάρχει μια ιστορική μελέτη, δεν την έχει εδώ πέρα, που έβαλαν έναν ενώ έκανα εγγυογραφία και κάθισε πάνω στο ποδήλατο. Λοιπόν, πάνω στο ποδήλατο δεν κυκλοφορεί τίποτα. Νούμερο ένα. Νούμερο δύο. 4 μεγάλα σαρβέι σε γύρου Γαλλία, δεν ξέρω κτλ. 6 μήνες για να επανέλθει η αισθητικότητα στην περιοχή από εδώ και κάτω. Τεράστιες μελέτες που παρακολουθούσαν επί 2 χρόνια όλους τους ποδηλάτες που πήγαινε στους γύρους, στους επαγγελματίες. Υπάρχουν χιλιάδες documentation, οπότε αυτό που λέτε είναι ακριβώς αντίθετο. Υπάρχει απόλυτο documentation. Ναι, γι' αυτό σας είπα ακριβώς, μην πείτε το όνομα. Λοιπόν. Ορίστε. Λοιπόν, πρώτον στο μικρόφωνο, γιατί είναι ωραία να σχολιάσω. Δεύτερον, λέμε και για τον αθλητή, για αυτό που σας λέω είναι αθλητές, οι οποίοι έχουν για να επανέλθουν νευρολογικά τεστ, η αισθητικότητα της περιοχής στους 6 μήνες μετά ένα ποδηλατικό γύρο επανήλθε. Έτσι. Και επίσης το θέμα ήταν ότι όλοι είχαν υπαισθησία μετά. Σε όλη την περιοχή. Έτσι. Είναι... Πραγματικά οι μελέτες είναι καθοριστικές. Είναι δεδομένο λοιπόν, και γι' αυτό σας ρώτησα αν σταμάτησε το ποδήλατο. Ωραία, θα γιατί δούμε. Γιατί αν σταμάτησε το ποδήλατο... Το σχόλιο είναι... Πάει ωραία, προχώρα. Λοιπόν, ωραία. Νομίζω ότι είναι κλασικός ασθενής από αυτούς που βλέπουμε καθημερινά. Εγώ θα δω... Πώς τους βλέπουμε, Δημήτρη, καμιά δεκαριά την εβδομάδα. Θα τους δούμε τέτοιους ασθενείς. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, αυτό είναι του Γιάννη, δεν ξέρω. Λοιπόν, το πέσανε το ποδήλατο, δείξε λίγο τα δεδομένα. Γρήγορα όμως, τα έχουμε βάλει μόνο σαν τίτλους, μερικές από τις μελέτες. Η συζήτηση έγινε λίγο πολύ. Αυτό είναι κάπου στη μέση αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες που συνδυάζουν και την ποδηλασία με την επιδείνωση ή επιδείνωση ή εμφάνιση αισθητικής λειτουργίας, αλλά και την ποδηλασία με τη χρόνια μη βακτηριακή προστατήτιδα. Υπάρχουν εδώ πέρα κάποιες παγίδες, όπως πολύ σωστά έγινε το σχόλιο. Κάποιες μελέτες αναφέρουν ότι μπορεί να μην δημιουργήσει τη χρόνια μη βακτηριακή προστατήτιδα, αλλά μπορεί να την επιδεινώνει. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όπως μπαίνει και εδώ πέρα η παγίδευση του ειδικού, που είναι ένα άλλο τεράστιο κεφάλαιο, ότι μπορεί από εκεί να προκαλούνται τα συμπτώματα και ότι έχει σχετιστεί άμεσα η ποδηλασία με αυτό. Κάτι ακόμα που έγινε και γι' αυτό μπαίνει και αυτή η φωτογραφία. Έγινε μια μελέτη που δείχνει τελικά ότι άμα μπορούμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Άμα μπορούμε να κάνουμε κάτι, και πράγματι έδειξε ότι βελτιώνοντας τις συνθήκες ποδηλασίας μπορούν να βελτιωθούν και τα συμπτώματα πόνου στο περίνεο. Αυτά όλα είναι πάρα πολύ διαδεδομένα στο εξωτερικό. Δεν ξέρω εδώ πέρα γιατί, αν τα συστήνετε. Εγώ βάζω όλους τους ασθενείς μου. Σε όλους τους ασθενείς μου. Να αλλάξω τη σέλα, άμα κάνουν ποδήλατο. Είναι πολύ απλό το θέμα. Έτσι. Ή να πάρουν οι οδηγοί επαγγελματίες να πάρουν ή να φτιάξουν ένα αυτοσχέδιο που να μην ακουμπάει η περιοχή του προστάτη. Είναι τόσο απλό. Επίσης, μία εναλλακτική που δεν την έχουμε σε αυτή τη διαφάνεια, η οποία βοηθάει σε επαγγελματίες οδηγούς, είναι αυτό το, τα τζέλ και τα λοιπά που έχουν τα καθίσματα που έχουν για τις αναπηρικές θέσεις για να μην κάνουν κατακλήσεις. Έτσι, τα οποία τα βρίσκουν και εύκολα. Κάποιοι που λένε που να ψάχνω τώρα να τα βρω και από το ίντερνετ, δεν θέλω να μπαίνω, δεν βάζω την κάρτα μου κτλ. Για να πάρουν, γιατί έχει προστατάει τη σύνταξη. Εγώ τους λέω πάτε σε ένα μαγαζί που έχει
τροχύλατα, τέτοια για αναπήρους, και πάρτε ένα, δοκιμάστε τα, ότι σας βολεύει, και πάρτε ένα τέτοιο τουλάχιστον κάθισμα. Για να μην πιέζετε το ίδιο σημείο, αυτό ουσιαστικά κάνει. Προχωράμε, πάμε στα πιο ζουμερά. Όπως είδαμε το ιστορικό ξανά, πάμε να δούμε λίγο το λόγο επίσκεψης ξανά. Θέλετε να σχολιάσετε κάτι από αυτά που έχουν προσθεθεί με το κόκκινο πλέον? Εδώ πέρα για να ρωτήσω λίγο, γενικά μπορεί κάποιος να μου περιγράψει πώς το περιγράφουν οι άρρωστοι σας αυτό την αίσθηση που έχουν στο περίνεο? Ναι, στο μικρόφωνο. Ένα νευράκι που χτυπάει. Σαν να έχει... Άλλη, γιατί χρησιμοποιεί διάφορα. Στο μικρόφωνο λίγο ακούω, δεν ακούω, συγγνώμη. Αίσθημα αγροθιά, σαν να κάτι να τους φύγει. Σαν να σε τραβάει κάτι εκεί πέρα, τράβηγμα το λένε. Αυτό, το τράβηγμα είναι, νομίζω ότι είναι το πιο συχνό. Αυτό σαν κάποιο... Δεν είναι πόνος, ρε γιατί, σαν κάποιο κάτι να μου τραβάει, μου σπάει τα νεύρα, δηλαδή, θέλω να το πετάξω από εκεί. Λοιπόν, και πάει κατά μήκος πού? Κατά μήκος του πέους, πονάει το πέος. Η ουρίθρα χτυπάει, παιδιά. Όλα θα τα δείτε. Άμα χτυπήσει το πέος, είναι ή στη βάλανο ή στη βάση του πέους κάποια, αλλά είναι πολύ μικρότερο το ποσοστό. Συνήθως στην ουρίθρα, με εστιασμό γενικά και στο εξωστόμιο. Κάποιοι. Έτσι. Και πώς το περιγράφω στην ουρίθρα? Πονώ. Το λένε σαν τσιμπήματα καρφίτσα, σαν ηλεκτρικό ρεύμα, κάτι τέτοιο το περιγράφουν, έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, το αίμα. Ποια είναι τα δύο πιο συχνά αίτια αιμοσπερμίας? Στο μικρόφωνο. Φλεγμονή. Ένα μου είπες, τα δύο είπα εγώ. Καρκίνος κάνει. Συγγνώμη, στο μικρόφωνο λίγο. Τραύμα. Να ακούμε. Φλεγμονή, τραύμα. Η λήψη αντιπικτικών. Γιατί να κάνει λήψη αντιπικτικών, να κάνει αιμοσπερμία? Πώς γίνεται αυτό? Συνδυασμό με έντονη επαφή. Και γιατί να κάνει έντονη επαφή, δηλαδή όταν πάει να κάνει εξπερμάτιση, ματώνει? Πώς ματώνει? Άμα κάνετε ένα υπέρηχο σε αυτούς με την αιμοσπερμία, ποιο θα είναι το πιο κλασικό που θα βρίσκεται? Εμπειρικά τώρα μιλάμε, έτσι, έξω από τα βιβλία. Στον προστάτη. Τι έβριμα έχετε στον προστάτη, ένα διορθικό? Στο μικρόφωνο, παιδιά, δεν μπορώ να ακούω τώρα κάποιος που λέει στο διπλανό του. Πού είναι τώρα? Μικρόφωνο χρησιμοποιεί, ποιος είναι? Μικρόφωνο λίγο. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο ακούω. Από τον τάνο στο μικρόφωνο. Έτσι, η λυθίαση που λέει προστατική. Όσο πιο μεγαλύτερη η λυθίαση. Και πώς δικαιολογείται αυτό, για πώς το μηχανισμό, δεν καταλαβαίνω. Και γιατί να κάνει η λυθίαση η αιματουρία? Πώς γίνεται δηλαδή? Δηλαδή, γιατί στη χολολυθίαση δεν έχουμε αιμορραγίες? Αφού έχουμε κοτρώνες και εκεί πέρα είναι κάτι επασβεστόσουλες και μας κάνουν. Ποια είναι η διαφορά? Να σκέφτεσαι να εξηγείτε τα συμπτώματα. Καλός ο γιατρός δεν είναι αυτός που θυμάται 5 συμπτώματα, είναι αυτός που καταλαβαίνει τι του λέει ο άρρωστος. Εκεί είναι ο καλός γιατρός. Η ιατρική σκέψη. Η γνώση είδατε. Κάθε 72, όπως το είπε, αλλάζει. Ο Γιάννης είπε πριν, ο Γιώργος ο Κουσανάκης το είπε. Γιώργος. Λοιπόν. Έχετε, τι γίνεται ο προστάτης, τι κάνει ο προστάτης κατά την εξπερμάτιση? Συσπάται, αυτό το ξέρουμε όλοι, μπράβο, ωραία. Εάν είμαστε κάτι που έχει βαμβάκι μέσα και έχω ένα μπαλάκι εδώ και έχω ένα βαμβάκι και το κάνω μία, το πατήσω, θα πάθω τίποτα? Όχι. Αν βάλω μερικά πετραδάκια μέσα και το κάνω έτσι, μπορεί να ματώσω? Μπορεί. Οκ. Okay. Και θα ματώσω όταν είναι τα πετραδάκια πού? Κοντά στο δέρμα. Έτσι, οπότε γι' αυτό άλλες φορές μετά είναι άλλες όχι. Να καταλαβαίνουμε γιατί, να σκεφτόμαστε. Αυτή είναι η ιατρική σκέψη, δεν είναι? Έτσι. Και τώρα στην Αθήνα, γι' αυτό έρχομαι τέτοια να σας πω. Αυτό που δεν γράφει το βιβλίο είναι ο τίτλος. Εγώ τον έδωσα. Πάνω στη στήση. Δηλαδή, κάποτε θα ήθελα να κάνω μια φορά το μήνα να βρισκόμαστε όπως βρισκόμασταν σε αυτό που κάναμε πάνω σε ένα ξενοδοχείο ή σε μια αίθουσα νοσοκομείου. Και να έχω ένα τετράωρο και να σας πω σε ένα χρόνο, ρε παιδί μου, σε αυτές τις 50 ώρες, όλα αυτά που πραγματικά δεν γράφω τα βιβλία και σε κάνουν την κλινική σου πράξη πάρα πολύ εύκολη. Αρχίζω μεθαύριο το μάθημα και λέω η μία ερώτηση που βγάζετε τη διάγνωση. Και σας έχω μοναδικές ερωτήσεις που θα βγάζετε τη διάγνωση με μία ερώτηση από το ιστορικό. Με μία ερώτηση όμως, όχι δύο.
Λοιπόν, κλινική, αυτή είναι η κλινική εμπειρία και αυτό θέλω στο σχολείο να σας περνάμε αυτά, ρε παιδί μου, γιατί ο καθένας μας φεύγει και δεν μένουν. Και εσείς πρέπει να χτίζετε στην εμπειρία αυτών που πέρασαν. Αυτό είναι το άγχος. Οκ, λοιπόν, καταλάβαμε και την αιμοσπερμία. Τι άλλο έχει βάλει για εδώ, τι είχε ο άρρωστος αυτός. Σταδιακή ελάχιστη χρειότητα από τριετίες επιθυμίες σε πρωινές τις καλύτερες, αλλά όχι κανονικές επιθυμίες. Ποιος θα μου το αναλύσει αυτό το σεξουαλικό ιστορικό? Όλοι ανδρολόγοι δηλώνετε. Εδώ σας θέλω. Να μου διαβάσετε σεξουαλικό ιστορικό. Έτσι. Κι εγώ που δεν έδινα επιστοποιητικά για να δώσω τις εξετάσεις σε κάποιους που δεν είχαν όντως εμπειρία πάνω σε θέματα σεξουαλικής ιατρικής, με λένε κακό. Τα βρήκα τα περιστατικά. Ο σκοπός είναι τι να το κάνω το χαρτί όταν δεν έχω τη γνώση. Αυτή η μανία σας με τα χαρτιά και όχι με την γνώση δεν μπορούσα ποτέ να το καταλάβω, αλλά είναι λογικό της ηλικίας σας. Εγώ απλώς ως γέρος τώρα. Λέτε. Σεξουαλικό ιστορικό, διαβάστε το μου. Διαβάστε το μου. Τώρα να μην μιλήσω τον Κουστουρνά και θα τα κάνει χάλια, θα τα πει και θα τον εκθέσω. Λέτε. Λοιπόν, σταδιακή ελάχιστη σκληρότητα από τριετίας. Τι έγινε τώρα, ρε παιδιά, γιατί χαλαρώνει το πέος, σκληρότητα χάνει. Ποια είναι τα δύο χαρακτηριστικά της στήσης? Τι είναι η στήση? Ένα όργανο, ποια είναι η λειτουργία του? Τι χρειάζεται για να λειτουργήσει? Είναι ένα σκληρό να μπαίνει και να διατηρείται μέχρι την εξυπηρεμάτιση. Τίποτα άλλο δεν χρειάζεται να κάνει. Αυτή είναι η δουλειά του. Αυτή είναι η δουλειά του. Τίποτα άλλο δεν χρειάζεται να κάνει. Χάνουμε εδώ τα ένα από τα δύο, λέει. Σκληρότητα μειώθηκε. Τι σημαίνει μείωση σκληρότητας? Δεν φουσκώνει καλά το λάστιχο ή έχει πάθει τρίχα, πάτησε καρφάκι? Τι από τα δύο? Δεν φουσκώνει καλά. Άμα πάτησε καρφί δεν θα είχε καθόλου στήσει. Δεν θα είχε καθόλου στήσει. Μάλιστα, πού το αποδίδετε? Εδώ σας θέλω. Έχω μπερδευτεί τώρα. Πού το αποδίδουμε? Σε μικρόφωνο. Είναι σύνθετη η αιτία. Είναι πολλά. Μπορεί να είναι, βάλε να μπορεί γιατί ακόμα δεν ξέρεις, αλλά από το ιστορικό που πάει το μυαλό σου. Ναι, υπάρχουν υπάρχουν okay. Πολλά. Πες, είναι το κάπνισμα, τόσα χρόνια κάπνισμα. Και τι έγινε? Μπορεί να μην έχω πάθει τίποτα, αλλά δεν έχει μόνο κάπνισμα αυτός. Δηλαδή, ένας που είναι μόνο καπνιστής, μπορεί να το αναθέσει, πρέπει να δει τα εγγύα του πώς είναι, αλλά πώς να είναι. Να ξέρετε ότι το κάπνισμα έχει αποδειχθεί, έτσι να ξέρουμε τι λέμε. Το κάπνισμα έχει αποδειχθεί ότι βλάπτει τι? Προωθεί τη διαδικασία των αλλοιώσεων στα αγγεία. Από μόνο του, άμα εγώ καπνίζω 5 πακέτα και τα αγγεία μου, επειδή έχω πολύ καλή ποιότητα και γονίδια κτλ., και είναι καλά, από το κάπνισμα και μόνο δεν θα βουλώσω τα αγγεία μου. Τι θα έχω όμως, τι θα έχει αυτός που καπνίζει, Βλαχόπουλος, καρδιολόγος στο Ιπποκράτιο, καθηγητής στην Αθήνα, τι είχε δείξει? Αγκιοσύσπαση. Μάλιστα. Και άμα ο Οδυσσέας που είναι μόνιμος χρήστης στα χάπια, πλάκα του κάνω, έχει πάρει, τον μετράω και βλέπω ότι έχει αγκιοσύσπαση γιατί καπνίζει. Τον ξαναμετράω και δεν έχει. Είναι γιατί έχει πάρει PDE5. Αυτό έδειξε ο Βλαχόπουλος. Αν έχει πάρει PDE5, εκμυδενίζεται η αγκιοσύσπαση που κάνει και το έδειξε στο χέρι. Αυτό. Έτσι. Εκμυδενίζει η σύσταση που έχει κάνει ή το κάπνισμα. Λοιπόν, πρωινές στήσεις λέει καλύτερες. Πού πάει το μυαλό μας, έχει μια διαφορά ερωτικές. Λογικό είναι ψυχολογικά. Έτσι, πρωινές κοιμόμαστε, αυτό είναι ο δείχτης. Άρα οι πραγματικές βιολογικές του στήσεις είναι οι πρωινές καλύτερες, αλλά όχι κανονικές. Δηλαδή και εκεί έχει πρόβλημα, αλλά στη ζωή έχει μεγαλύτερο. Λογικό είναι. Άλλο είναι να είμαι μόνος μου στα πρωινές στήσεις που δεν σκέφτομαι τίποτα και άλλο είναι τώρα να έχω ένα ραντεβού και να πρέπει να βγω έξω. Έχω παράσταση να δώσω, πρέπει να είμαι καλός, να μην γίνω ρεζίλη. Είναι το άγχος. Ή, σε αυτή την περίπτωση, αυτός ο άνθρωπος δεν μπορεί να λειτουργήσει γιατί δεν έχει κέφι. Γιατί δεν έχει κέφι, γιατί έχει μόνιμα κάποιον να το τραβάει από κάτω, από εκεί πέρα. Που είναι κάτω από το όσιο. Έτσι, όπως μου λέει κάποιος, άμα σε τραβάνε από τα τέτοια, λέει, πού να θες να κάνεις σεξ. Λογικό είναι. Καλλιέργειες σπέρματος διαχρονικά αρνητικές. Εκτός από δύο φορές στα φιλόκοκο. Κυρία Κοντοπούλου, συνέχεια μας λέει καλλιέργεια σπέρματος, όλους να πρέπει να δίνετε, τη στείλουμε, όλες τις αρνητικές μας εσφιάζει.
Το λέει. Ωε, όλοι, άσχετοι, άσχετοι κοτοβούλα. Όπα. Λοιπόν, πέστε. Μην δίνετε καλλιέργειες πέραντος, πέστε το δυνατά. Όλοι γράφετε, γιατί γράφετε από ανασφάλεια. Μην πείτε ότι πάει ο άλλος και σας έκανε, ξέρετε, αυτό πρέπει να απαλλαγείτε. Άρα τον άσχετο, πού πήγα στον ορολόγο και δεν σας έχει δώσει καμία καλλιέργεια σπέρματος. Έτσι όπως μου λέει ο Καλυβιανάκης, πήγε ένας ασθενής, ο οποίος είναι και θείος γνωστής, σε έναν ουρολόγο, έκανε στένωμα ουρίθρας. Τον έχω χειρουργήσει για προστάτη πριν από 5 χρόνια και λέει, ο γιατρός λέει, σας δούλεψε λέει, που πήγατε, που ήξερε και ποιος είμαι, έτσι, δεν έχει σημασία, γι' αυτό επίτηδες τα είπε. Αλλά υπάρχουν και παρευρισκόμενοι που έχουν πει αντίστοιχα, δεν έχει σημασία, αυτό είναι μέσα στο επάγγελμα, δυστυχώς είναι ο ανταγωνισμός. Λέει, δεν θα σε έχει βάλει καθόλου του προστάτη, γι' αυτό προφανώς πάθα την επίσχεση. Πήγε να βάλει καθετήρα, δεν περνούσε το στέρωμα, το έφαγε, μετά άντε να το μαζέψεις. Έτσι. Και το μάζεψε με βλακεία. Τόσο μεγάλος που έχει γίνει, δεν περνάει ούτε καθετήρας. Έτσι. Τι θα κάνεις για να το σώσεις, Γιώργο, άμα πεις τη βλακεία και την κοζάνα για να πουλήσεις μαγκιά, τζάμπα μαγκιά. Παιδιά, κανένας άρρωστος πλέον είναι ξύπνιοι. Δεν θέλουν να βρίζεις έναν άλλο συνάδελφο. Σε θεωρούν φθηνό. Σε θεωρούν κακό επαγγελματία. Κόφτε το. Σας το φωνάζω 1000 χρόνια. Έρχονται και μου λένε οτιδήποτε για συνάδελφο. Καλά, λέω, εντάξει, ακόμα για σχεδόν ακούω, σας παρακαλώ, δεν ήρθατε εδώ πέρα για να μου πούν. Ήρθαμε να βγούμε μια άκρη. Δεν σας βοηθά καμία τοποθέτηση εναντίον του άλλου. Έλεος, αυτά είναι παλαιομοδίτικα. Κάποτε περνούσαν σε μια Ελλάδα του άλλοτε. Ο κόσμος έχει ξυπνήσει, είναι στο ίντερνετ, διαβάζει, ενημερώνεται. Μην πάτε με το 1960. Ηρακλής Μητσογιάννης. Επειδή πρόσφατα βρέθηκα σε μια συζήτηση, να κάνω λιγάκι το δικηγόρο του διαβόλου. Αν έχουμε μια καλή, για την καλλιέργεια σπέρματος, εννοώ, εντάξει, τα guidelines τα ξέρουμε, τι πρέπει να κάνουμε, το ξέρουμε. Εάν έχεις, γιατί να μην αξιολογούμε, λέω τώρα, σκέφτομαι έτσι, την αρνητική καλλιέργεια σπέρματος. Και να πούμε ότι έχουμε μια θετική καλλιέργεια σπέρματος, δεν ξέρουμε τίποτα, είμαστε στο μηδέν. Αλλά έτσι, την αρνητική, πράγμα. Γιατί να μην την αξιολογούμε. Γιατί, κυρία Κοντοπούλου. Σαφώς η αρνητική καλλιέργεια σπέρματος έχει μεγάλη αξία. Η θετική αξιολογείται δύσκολα. Να στέλνουμε. Δηλαδή, το πρακτικό το πάω τώρα πολύ, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρουσα η κουβέντα που κάνω. Πώς την ευαυτίζεται αρνητική, δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα. Αποκλείεται που να βρείτε. Να μην υπάρχει. Δηλαδή, ξέρετε, καταλαβαίνετε τι είναι τώρα, ποιο είναι το δύσκολο. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Γι' αυτό το δύσκολο είναι ότι παίρνουν ένα δείγμα το οποίο έχει μικρόβια. Και πρέπει τώρα να αξιολογήσουν αν αυτά είναι πάνω παθολογικά, δηλαδή είναι πάνω η ανάπτυξή τους πάνω από ένα σημείο ή όχι, για να το χαρακτηρίσουν. Άμα είναι το στήρα που λέμε, όχι μικρόβια, δεν υπάρχει. Είναι λάθος έκφραση το στήρα. Έτσι, να ξέρουμε τι κάνουμε στην καθημερινή ζωή. Γι' αυτό είμαστε εδώ πέρα και ταλαιπωρούμαστε, έτσι. Λέτε. Για μένα το ερώτημα είναι που αυτό συζητάμε με την κυρία Κοντοπούλου, είναι σωστό το σχόλιο σας, αλλά δίνουμε κάτι για να μας ρυθμίσει τη θεραπευτική μας τακτική. Το ερώτημα που εγώ πάντα είχα, ότι μου έρχεται μια καλλιέργεια σπέρματος με ένα χι μικρόβιο. Αυτό αλλάζει, πρέπει να αλλάζει, δηλαδή να βάσει τη καλλιέργεια σπέρματος μπορώ εγώ, θα μου δώσει τη δυνατότητα να ρυθμίσω τη θεραπεία που θα δώσω η καλλιέργεια σπέρματος. Αυτό είναι το ερώτημα. Όχι, αλλά είμαστε ακόμα. Συγγνώμη, δεν ξέρω αν μπορώ να πάρω το λόγο έτσι, αλλά μπορείτε. Φυσικά μπορείτε. Είμαστε ακόμα πολύ, πολύ στην αρχή τη διαγνωστική μα διαδικασία και θεωρητικά έτσι, θα μπορούσαμε ενδεχομένως να βοηθηθούμε ότι. Δεν πάει το μυαλό μας προς κάτι μικροβιακό, ας πούμε, ένα σύνδρομο μικροβιακής αιτίας, μια λοιμόδες, ας πούμε, μια λοίμωξη. Γι' αυτό, μόνο και μόνο γι' αυτό, έτσι, για τίποτα άλλο. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο και πολύ μεγάλο κεφάλαιο, όπου, δηλαδή, τώρα, εν πάση περιπτώσει, θα προχωρήσουμε, γιατί είναι μη μικροβιακή, άμα θέλεις προσωπικά, είμαι πάρα πολύ μαζί σου, δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, μπορώ να κάνω μια κουλτούρα σε παρουσίαση από τη βιβλιογραφία, ότι έχει να κάνει με το μικροβίωμα το συνολικό και η μη βακτηριακή. Απλώς αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να έχουμε κάτι χειροπιαστό και να μας οδηγήσει σε κάποια παρέμβαση. Οπότε, αλλά είμαι πάρα πολύ μαζί σου, σαν κόνσεπτ. Εγώ το πιστεύω ακράδαντα. Παρακάτω, στην επόμενη διαφάνεια. Γιάννη. Τι νομίζετε ότι θα έπρεπε να κάνει διαγνωστικά ο Βαλάντης. Τι θα ζητούσατε. Λοιπόν, μικρόφωνο και λέτε όλοι. Ας λέμε. Έλα, ελεύθερα. Τι θα ζητούσατε. Έλα, Οδυσσέα. Γενική ούρων καλλιέργεια ούρων. Γενική ούρων καλλιέργεια. Στάμι Μίερς. Στάμι Μίερς. Άλλο. Ένα υπερηχογράφημα. Ένα υπερηχογράφημα τι. Διορθικό θα προτιμούσα. Διορθικό θα προτιμούσες. Τι περιμένεις να βρεις από το διορθικό.
ασβεστώσεις. Okay. Κάποιο μικρό απόστημα πιθανόν για αυτό. Ναι. Κάποια, να δικαιολογήσω την λίμωξη με κάποιο άλλο τρόπο. Δαχτυλική δεν θα έκανες. Εάν πονάει, δεν θα βιαζόμουν. Αν, όταν ήρθε στο γιατρό. Και άμα δεν βάζει το δάχτυλο, πώς θα καταλάβει αν πονάει ή όχι. Θα τον ρωτήσω αν πονάει. Όχι. Διαφωνώ οριστικά με τον ουσία. Θα βάλω το δάχτυλο για να βρω σημεία πόνου. Τα trigger point θα το κάνετε οπωσδήποτε. Δεν χρειάζεται να τον πατήσει. Όπου εγώ πατώ βέβαια, αλλά άλλο θέμα αυτό. Δεν χρειάζεται να τον πατήσει. Έτσι. Αλλά πρέπει να διερευνήσει. Έτσι. Καταρχήν θα παίρνει ένα μικρό ποσοστό για μένα. Δεν ξέρω τι λέει η βιβλιογραφία. Εγώ σα λέω. Λόγος εμπειρίας. Ένα 10% θα βρήκετε trigger points έξω από τον προστάτη. Μην χάνετε, μην πάτε μόνο κατευθείαν στον προστάτη. Τα οποία διορθώνονται ως διαμαγείας, τακ-τουκ. Μέσα σε... είναι μαγεία. Έτσι. Είναι μαγεία πώς θα διορθωθούν. Και εκεί πέρα μπορεί να βοηθήσουν και πολλοί και οι ψυχοθεραπευτές, γιατί θα ξέρουν τον trigger. Αλλά εν πάση περιπτώσει τα έχουμε μάθει και εμείς και τα κάνουμε και δεν χρειαζόμαστε κανέναν. Τα λύνουμε εκείνη την ώρα. Και ο Καλυβιανάκης σου λένε ότι μου πήρε τον πόνο. Τι έχει μεγάλη σημασία, πάρα πολύ μεγάλη στη δαχτυλική. Τώρα ξεφεύγουμε, αυτό μπορώ να μιλάω 10 μέρες για αυτό το θέμα. Όταν πατάτε και πιέζετε, έλα κριτικές ή κλέβεις τώρα, τα έχεις δει από κοντά γι' αυτό. Όταν πατάτε, να προκαλείτε το σύμπτωμα που τον ενοχλεί. Πυροδοτείτε το αίσθημα που του βασανίζει τη ζωή. Το πόνο είναι το ηλεκτρικό ρεύμα, το τέτοιο, να ρωτάτε... Ουχ, πόνεσες. Είναι αυτό ή είναι απόνος, είναι αυτό, ένιωσες αυτό. Ναι ρε γιατρέ, με σκότωσες όμως πολύ πιο δυνατό από ό,τι κάθε μέρα ή όχι καμία σχέση. Ήταν η βαρβαρότητα του δαχτύλου του Χατζηχρίστου. Αυτό είναι πολύ βασική διαφοροδιάγνωση των δύο. Έτσι, πάμε παρακάτω γιατί θα μείνουμε εδώ στις 12 και είναι πρώτη μέρα, αν δεν αντέξουμε 4. Πάμε. Ωραία. Ένα σχόλιο, μια και αναφέρθηκε. Πώς από εδώ χρησιμοποιείτε Stam Emirs? Στην κλινική πράξη. Αχ, πολύ χαίρομαι. Όποια προστατήτηδα έρχεται, κάνετε Stam Emirs. Σκόρετε χέρια, μπράβο. Σε κάθε χρόνο... Αμή τι άλλο, σας πω κάτι. Κάντε του μία δαχτυλική και πέστε του τα πρώτα ούρα, δώστε του ένα κυπελάκι, πήγαινε κατούρι στα πρώτα ούρα να τα πας. Και ας λείπει η άλλη. Και αυτό είναι μια χαρά, ως ένα σημείο, έτσι. Ναι. Πώς ξέρουμε ποια προστατήτηδα έχουμε, εάν δεν θα κάνουμε Stam Emirs? Γιατί έλεγες... Σε ποια θα στείλουμε, σε ποια δεν θα στείλουμε. Να, να σου πω, Οδυσσέα μου, γιατί στο 99% έρχεται, κάνουμε ό,τι κάνουμε στην κλινική εξέταση και μετά του δίνουμε μια 20ήμερη αντιβίωση και φεύγει. 99%. Για την ακρίβεια, 96%. Έχεις κάποιον που θα σου κόψει απόδια, γι' αυτό το κάνεις. Έλα. Η διαφάνεια αυτή μπήκε τριγκαδόρικα ότι και το Douglas Test. Εκείνο, μια χαρά είναι, παιδιά, το 2, δεν χρειάζεται. Δεν θέλαμε να πούμε να μην γίνεται μυρστάμε, αλλά ήδη από το 6 και μετά και πρόσφατα και στο Ευρωπαϊκό Συνέδριο άτομα. Εγώ το βαριόμουν ανέκαθεν. Με τα 2 μια χαρά ήμουν. Έχουν πει ότι το έχουν καταργήσει και ότι γίνεται το Douglas Test. Εμείς το βάλαμε αυτό απλά σαν γνώση και σαν γνώση να διαβάζουμε παραπάνω ότι το Douglas Test μπορεί να πιάσει 96% των περιπτώσεων. Και είναι κάτι, η Stam Emirs δεν είναι και κάτι τόσο ευχάριστο, άρα μπορεί να το αποφύγει με ένα Douglas Test. Πάντως ένα που μπορείτε να έχετε και θυμάμαι εγώ ότι ο Μακαρίτης ο πατέρας μου είχε. Κάτω σε ένα τέτοιο μία, ήταν γεμάτο γενική σούρων τέτοια κυπελάκια. Έτσι, για να κάνει το πριν και μετά. Πήγαινε, ούρισε ξανά, έλα, δαχτυλίκη, ξαναπήγαινε, πάρτα πήγαινε στο μικροβιολόγο σου. Έτσι. Και αυτά μιλάμε πριν από 20 χρόνια, δεν είναι καινούργια αυτά που λέμε. Πάμε παρακάτω. Πριν πάμε, ακριβώς επειδή λέμε τις ενδείξεις, τρίπλεξ πέους θα κάνατε σε αυτόν ασθενή? Αναφέρει προβλήματα με στήσεις. Πόσοι θα έκαναν? Πέστε ότι κάνετε όλοι και ξέρετε όλοι. Πόσοι θα έκαναν? Πώς θα ήθελα να δείτε τα αγγεία? Ναι. Okay. Δεν έχετε άδικο να του κάνετε. Εγώ δεν θα του έκανα. Εγώ θα του έκανα. Όχι τόσο καλές, είπε. Όχι τόσο καλές. Δεν έχει χειρουργηθεί. Έχει προανέστησης καλές. Όχι τόσο καλές. Μην τις κάνεις καλές. Ωραία. Σωτήρη, έρχομαι στο γιατρείο σου. Γεια σας. Συγγνώμη. Ωραία. Έρχομαι στο γιατρείο σου. Θα το πούμε τώρα στην Αθήνα, αλλά εσύ δεν θα είσαι. Έρχομαι στο γιατρέ μου, έχω πρόβλημα. Τι? Έχω πρόβλημα το σεξ. Τι μου λες, δεν κάνω? Όχι, μια χαρά είμαι. Και σεξ κάνω και το απολαμβάνω. Η στήση μου δεν είναι τόσο όσο ήταν, ρε παιδί μου. Βλέπω ότι τα τελευταία 4-5 χρόνια φθήνουνε. Και μη μου πεις όπως ο άλλος, μια χαρά είσαι, στο μυαλό σου είναι όλα. Με έστειλε σε καρδιολόγο, έκανα τα πάντα.
στεφανογραφίες και τα λοιπά, γιατί μου είπαν πως είναι όλα καλά. Λοιπόν, και μου έκανε και τρίπλεξ και πέους και είναι πολύ καλός αυτός και μου είπε ότι δεν έχεις και οι ροές, ότι είναι πολύ καλές, είναι ροές σαν 38-40. Αλλά εμένα δεν είναι τόσο καλές. Τι είναι η διάγνωσή σου? Μιλάμε για άλλο πράγμα. Τώρα, ξεφεύγει, 40 χρονών. Ναι. Πώς είναι παθολογικό τρίπλεξ 40 χρονών χωρίς... Όχι παθολογικό τρίπλεξ, φυσιολογικό τρίπλεξ. Ναι, φυσιολογικό. Ποια είναι η διαφορά στο τρίπλεξ? Όχι, αυτή είναι δύσκολη ερώτηση, κάτσε να το κάνω. Λοιπόν, πάντως... αυτός μπορεί να έχει φυσιολογικές τιμές στο τρίπλεξ και το τρίπλεξ να είναι παθολογικό. Μπορεί. Πώς? Από τον τρόπο που το κάνει. Όχι. Άριστα γίνεται. Άριστα γίνεται. Οι τιμές, velocity και resistance index και τα λοιπά είναι όλα φυσιολογικά. Έχει όμως κάτι που παρατηρήσατε κατά τη διάρκεια της εξέτασης παθογνωμονικό για αρχόμενη αρτηριακή νόσο. Ποια είναι η αρχόμενη αρτηριακή νόσο? 15 χρόνια τα διδάσκω. Ποιο είναι το πρώτο που θα γίνει στα αγγεία που θα μας οδηγήσει στην απώλεια σταδιακή σκληρότητας? Μια χαρά είμαι. Και η γυναίκα μου λέει μια χαρά, αλλά εγώ το νιώθω, το πιάνω. Δεν είναι όπως παλιά. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ποιο είναι το πρώτο που γίνεται στα αγγεία που αρχίζουν να δυσλειτουργούν, πώς λέγεται, ED, ίσον ED που λέγαμε, η ενδοθυλιακή δυσλειτουργία. Τι κάνει η ενδοθυλιακή δυσλειτουργία όταν κάνουμε την ένεση? Καθυστερεί την ανταπόκριση. Μου λέει ο Δημήτρης, μια χαρά ροές έχει, αλλά έκανε 20 λεπτά να τις φτάσει. Έκανε 15 λεπτά να τις πιάσει. Είναι ενδοθυλιακή λειτουργία. Αυτό το πράγμα που καθυστερεί, όταν πάμε στη ζωή και το μεταφέρουμε, δεν θα πω στην τύπησα, γεια σου αγάπη, ναι. Ναι, σεξ, ναι, αρχίζουμε το παιχνίδι 6, κατά 6,5 θα έχει γίνει σούπερ. Έτσι, περιμένουμε τώρα μέχρι τις 6,5. Δεν γίνεται αυτό στη ζωή, άρα θα έχει μειωμένη σκληρότητα. Μπορεί να είναι αυτό. Αλλά μπορεί να είναι και καλή ψυχολογία. Όταν ένας το τραβάει συνέχεια και είναι έτσι, μπορεί να είναι και να φύγει και εκεί. Εγώ, σε αυτούς τους ασθενείς, άμα έχει παίζει ρόλο, πάντα θα αντιμετωπίσω την προστατήτηδα σαν βασικό τον πόνο, για να φύγει ο πόνος, να δω σε τι στάτους είναι ο ίδιος. Δηλαδή θα κάνατε τρίπλεξ? Όχι. Θα έκανα πρώτα την προστατήτηδα, την μετώπιση, να φύγει ο πόνος και μετά θα έκανα μια εκτίμηση ξανά της θετικής λειτουργίας. Λοιπόν, να τι έκανε ο κύριος Μικονιάτης. Trigger points τα έκανε, γιατί αλλιώς θα το σκότωνα. Καλλιέργεια, δεν έκανε δεν τα δύο ποτήρια. Έκανε και καλλιέργεια σπέρμας γιατί φοβάται. Έκανε και ένα Euroflow. Το οποίο τι είναι αυτά εδώ πέρα, δεν καταλαβαίνω εγώ. Αυτό εγώ τα είχα μάθει στην Πάτρα από τον κύριο Αθανασόπουλο όταν είχα πάει. Α, σταμάτα, έχουμε μία πατρινή. Λέγε. Εσύ δεν είσαι, δεν κάνω λάθος. Λέγε, τι είναι αυτά. Δεν τα ξέρει, κύσουνα με τον κύριο. Τέσσερα χρόνια με τον κύριο Αθανασόπουλο και δεν τα έμαθε. Λέγε τι είναι. Μας είχε πει να γράφουμε ένας τρόπος ότι πρώτα γράφουμε το Qmax, πόσα είχε και πόσα έμειναν. Πόσα κατούρισε και πόσα έμεινε. Δηλαδή είναι το Qmax. Εύκολο και έξυπνο, 24 maximum. 295 κατούρισε. Κατούρισε στα 295, υπολοιπόμενο 15. Πολύ ωραίο. Πολύ γρήγορο και εύκολο. Και IPSS 7, αυτό τι είναι εκεί το, νι, γιώτα, ήτα, τι είναι αυτό? Το ξέρετε, νι, γιώτα, ήτα, τι είναι αυτός, γι, κπουσου, κψι, κψι. Το IPSS, το IF, τα ξέρουμε. Βλέπω ότι έχετε γράψει PVR, καπαφή και πιο πράγμα μας λέτε 15. Τι. Λίγο οξύμορο, έτσι. Ποιο είναι το οξύμορο? Όχι, με την έννοια ότι... Δεν θα έπρεπε να μεταφέρει πάλι τα 15 σε εσέ σαν... Κάπα αφήνει το 15. Σαφώς, απλά θέλω να πω τότε... ότι... Ναι. Λοιπόν, γιατί... λέτε, τι είναι το... νικπουσουψι... που δεν μπορώ να το προφέρω. Ο Βασίλης ο Τζόρις αναμνήσεις από το ξουψου... Από εκείνη την εποχή που ήταν fellow στη θέση του Μικονιάτη ο Βασίλης ο Τζόρις, είχαν κάνει το validation, τη μετάφραση και το validation στα ελληνικά του ερωτηματολογίου της προστατήτηδας. Εκείνα τα χρόνια και τα είχε κάνει ο Βασίλης ο Τζόρτζης, πριν από 20 και πλέον χρόνια. Έτσι.
Λοιπόν, είναι το τέτοιο της προστατίδας, το NIH, το οποίο έχει ένα σκορ για τον πόνο, έχει και ένα σκορ συνολικό, έχει για τα διάφορα domains, το οποίο απλώς κάνει μια ποσοτικοποίηση των συμπτωμάτων. Είναι απαραίτητο? Το κάνει κανένας εδώ πέρα? Όχι, ούτε εγώ το κάνω. Κάνετε κανένα άλλο? Το ήξερε κανένας αυτό, να σηκώσει το χέρι. 1, 2, 3, ωραία, 4. Μάλιστα. Ένα άλλο αντίστοιχο παρεφερές, το U-points ή το A-points. Το ξέρει κανένας? 1, 2, 3, 4, 5. Μάλιστα. Λοιπόν, το NIH εγώ δεν το κάνω ποτέ. Χωρίς το U-points, προστατήτητα δεν μπορώ να θεραπεύσω. Είναι αδύνατο να θεραπεύσω. Το έχω πει πολλές φορές, 10 χρόνια στα σχολεία και τα λοιπά, και λυπάμαι που βλέπω 10 χέρια. Ήθελα να είναι 80 χέρια να σηκωθούνε. Φύγε, πες το. Λοιπόν, άρα αρχικά να ορίσουμε αν έχει ο Βαλάντης χρόνια με βακτηρική προστατήτιδα. Αυτός είναι ο ορισμός από το consensus που είχε γίνει το 1999. Τα έχουμε πει αυτά, μπορούμε να προχωρήσουμε. Θέλουμε να έχουμε πόνο, οπωσδήποτε. Εντάξει. Η διάρκεια είναι κάτι που είναι σημαντικό ώστε να μπούμε στο κομμάτι της χρόνιας μη βακτηρίας προστατήτιδας. Μιλάνε για 3 από τους τελευταίους 6 μήνες. Εντάξει. Και μόνο ο τίτλος βλέπετε ότι είναι μια αναθολό πράγμα. Έτσι. Δηλαδή παθήσεις που ακόμα δεν ξέρουμε την αιτιολογία, Ηρακλή μου, δεν ξέρουμε την παθοφυσιολογία και προσπαθούμε με τη γνώση περιορισμένη που έχουμε, σαν να λέω εγώ τώρα διάμεση κυστήτιδα και τα λοιπά, έτσι. Για να πούμε και τα αντίστοιχα. Δεν είναι. Είναι τα διάφορα σύνδρομα τα οποία αλλάζουν ονόματα. Από το ουρηθρικό σύνδρομο που πήγαμε στο τέτοιο και πήγαμε, αλλάζαμε ονόματα μέχρι να το. Έτσι, κάπως έτσι είναι και αυτό. Θα βρεθεί. Και εγώ δεν θεωρώ ότι είναι μία πάθηση, αλλά τώρα τα έχουμε όλα μαζί γιατί δεν έχουμε τη γνώση να ξεχωρίσουμε τα 2-3 πράγματα που είναι παρεφερή. Πήγαινε παρακάτω, πάμε στο U-points. Λοιπόν, αυτό να το μάθετε. Δεν γίνεται να μην το χρησιμοποιείτε. Είναι τόσο σας δρύνει τα χέρια, σας κάνει τόσο εύκολη τη ζωή. Αν είναι δυνατόν, είναι τα αρχικά. Γιατί μόνο με αυτό το σύστημα καταγράφεται, πήγε στην προηγούμενη, τα συμπτώματα. Μόνο με αυτό το σύστημα, αφού το κάνετε, αποφασίζετε τη θεραπεία. Μόνο με αυτό το σύστημα κάνετε την εκτίμηση στην παρακολούθηση, την βελτίωση. Πες το. Λοιπόν, αυτό είναι το U-Points, λοιπόν. Είναι ένα σύστημα το οποίο βοηθάει πράγματι πάρα πολύ. Εμείς το εφαρμόζουμε στο ιατρείο προστατήτιδας και πραγματικά μας έχει λύσει τα χέρια και στην ουσία, αλλά και πραγματικά επειδή αυτοί οι ασθενείς είναι ασθενείς που έρχονται απογοητευμένοι, έχουν να πούν πάρα πολλά και μπορεί πάρα πολύ εύκολα να σε παρασύρουν στο ρυθμό τους. Είναι πάρα πολύ εύκολο να αρχίσεις να χάνεσαι κι εσύ. Αυτό που κυρίως εγώ προσωπικά μου δίνει αυτό το εργαλείο είναι ότι μπορεί να βάλει σε μια τάξη τα συμπτώματα και να βάλει σε μια, να προσπαθήσουμε να κατηγοριοποιήσουμε σε ποιο σημείο από αυτά έχει θετικό point ο ασθενής μας. Είναι πολύ σημαντικό γιατί και ο ίδιος μπαίνει συμμέτοχος. Εγώ προσωπικά το βγάζω πάνω στο γραφείο και το συζητάμε μαζί. Δηλαδή του λέω έλα να τα δούμε μαζί. Και αυτό έχω δει ότι τους βοηθάει. Άμα ανοίξει εδώ, άμα ανοίξει εδώ, άμα ανοίξει εδώ. Λοιπόν, καταρχήν να σας πω ένα εύκολο τρόπο να το κάνετε στο γραφείο σας. Εάν κρατάτε κάποιες σημειώσεις που σας το εύχομαι, γιατί αλλιώς πώς να θυμάστε τους αρρώστους. Λοιπόν, μπορείτε να γράφετε και μετά το καταργήσετε γι' αυτό, γιατί τα μαθαίνετε απ' έξω. U-points κάθετα, οπότε λες urinary, παίρνεις το ιστορικό της ούρησης, σου λέει συχνουρία, έπηξη. Γράφεις συχνουρία, έπηξη δίπλα στο U. Πες psychological, psychosocial, εγώ με τη γεύση που παίρνω το χαρακτηρίζω με 1, 2, 3 σταυρούς, γιατί δεν μπαίνω μέσα. Απλώς να ξέρω το προφίλ. Ενώ άμα είναι συγκροτημένος, ο άλλος παράτσαγε τη δουλειά μου και τα λοιπά. Λοιπόν, και πάω έτσι αντίστοιχα σε άλλα, μέχρι το σεξ. Και λέω σεξ, αδυναμία στήσης, έλλειψη επιθυμίας. Και μετά όταν ξανάρχεται, σε αυτό τον ίδιο τον πίνακα, κάνω μια κάθετη γραμμή και βλέπω πώς εξελίχθηκαν και άμα υπάρχουν ναι, όχι τα συμπτώματα και αν έχουν μειωθεί. Και έχω σε ένα πίνακα διαχρονικά με τις επισκέψεις, πόσο βελτιώνεται. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Πάμε παρακάτω γιατί... Το έχουμε κυκλωμένο το σίγμα γιατί μπήκε το 2010, ήταν U-Point, το S, το Sexual Dysfunction μπήκε τελευταία. Άρα, άμα πάμε στο δικό μας ασθενή για να το κάνουμε λίγο πιο πρακτικό, να προσπαθήσουμε πού ανήκει φαινοτυπικά ο Βαλάντης. Βάζουμε έτσι όλους τους τομείς, βάζουμε τα κριτήρια διάγνωσης και βλέπουμε ότι το urinary είναι θετικό, καθώς αναφέρει ο ίδιος μια συχνοουρία. Το organ specific με την αιμοσπερμία
και με τη δακτυλική. Εντάξει, υπάρχουν πολλοί λόγοι. Αυτά δεν είναι απόλυτα, υπάρχουν και άλλα. Είναι θετικό. Το tenderness υπάρχει καθώς υπάρχουν trigger points και το sexual dysfunction φυσικά υπάρχει. Τώρα το ερώτημα είναι, μπορεί η προστατήτιδα να προκαλεί αισθητική δυσλειτουργία? Πες τα δεδομένα. Εντάξει, από τα δεδομένα έχουμε ότι άτομα με χρόνια μη βακτηρία και προστατήτιδα έχουν αυξημένη πιθανότητα να έχουν αισθητική δυσλειτουργία σε σχέση με το γενικό πληθυσμό. Είναι μια μετανάλυση και είναι όλα δεξιά. Ναι. Όλες οι μελέτες δείχνουν ότι υπάρχει σύνδεση. Όλες. Έτσι. Και αυτό που μας έδειξε αυτή η μελέτη είναι ότι και ποιοι είναι τα συγκεκριμένα στοιχεία της προστατήτιδας που συνδυάζονται με την αισθητική δυσλειτουργία. Και φάνηκε ότι όσο πιο σοβαρά, απόλυτο λογικό, όσο πιο σοβαρά είναι τα συμπτώματα, τόσο πιο σοβαρή είναι και η αισθητική δυσλειτουργία και πιο συχνή η εμφάνισή της. Και όσο πιο πολύ εμπλέκεται και το ψυχολογικός παράγοντας. Άρα έτσι, αυτό το εργαλείο είναι τόσο σημαντικό γιατί βλέπουμε ότι έχοντας τους φαινότυπους έχουμε και τις επιλογές που έχει για κάθε φαινότυπο. Είναι χαοτικά πραγματικά η χρόνια μη βακτηρική προστατήτιδα έχει άπειρες θεραπείες. Αυτό μας δίνει ένα μπούσουλα να δούμε ανάλογα με τον τομέα τι επιλογές έχουμε. Αυτό είναι και για τη μικροβιακή όμως. Το U-Point μπορεί να χρησιμοποιήσετε και για τη μικροβιακή. Έτσι, γι' αυτό έχετε τα αντιβιωτικά μέσα. Μπαίνει το infection, είναι μια λεπτομέρεια, δεν τη παρούση. Είδατε τι ωραία που τα έχει και μετά δίπλα μπορεί να γράψει αντιμετωπίσει με το σύμπτωμα. Γιατί δεν υπάρχει κάτι που θα τα αντιμετωπίσει όλα. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Άρα, έτσι, άμα το απομονώσουμε στον ασθενή μας, μπορούμε να βάζουμε τα συμπτώματα, να καταλήγουμε στα δικά μας και να βλέπουμε ότι εφόσον έχει urinary έχω αυτές τις επιλογές, εφόσον είναι organ specific έχω αυτές τις επιλογές, το tenderness μπορώ να του κάνω αυτά και για το sexual dysfunction μπορώ να του δώσω αυτά. Πάμε παρακάτω. Άρα, λοιπόν, τι θα του κάνατε σε αυτόν τον ασθενή? Τι θεραπεία θα του συστήνατε? Να ακούσω μέσα στο μικρόφωνο, παρακαλώ. PDE5, στο μικρόφωνο λίγο. PDE5, πότε να το παίρνει όταν θέλει να κάνει σεξ? Ανάλογα. Ανάλογα από τι, πόσο συχνά κάνει σεξ? Πόσο συχνά κάνει σεξ. Ανάλογα πόσο συχνά, PDE5, τίποτα άλλο όχι. Ωραία, και γυρνούσε μετά, ναι. Γυρνούσε μετά από μια εβδομάδα σκέψου το και σου λέει, γιατρέ, ο πόνος δεν μου πέρασε. Λέγε. Κρουστικά. Κρουστικά γιατί από πού και σου κρουστικά, τι δεδομένα έχεις εδώ κρουστικά? Κρουστικά γιατί ο άρρωστος έχει μία μη βακτηριακή προστατήτιδα. Λίγο στο μικρόφωνο σε παρακαλώ για πριν να σας ακούω. Ο άρρωστος έχει μη μικροβιακή προστατήτιδα. Και τι έγινε? Είναι organ confined, είναι, οργανική, ναι. Είναι στο όργανο ναι. Και η αιμάτωση που θα προκαλέσει και η αγκιογένεση είναι αυτή που θα τον βοηθήσει. Η αιμάτωση και η αγκιογένεση καταπολεμούν τον πόνο? Λίγο μπερδεύομαι εδώ πέρα. Όχι, καταπολεμούν την χρόνια άσυπτη φλεγμονή. Χρόνια άσυπτη, δηλαδή στέλνει αίμα το οποίο είναι, στέλνει τα λευκά και τους αντιφλεγμονώδεις παράγοντες, λευκίνες κτλ. Και καταπολεμάει τη φλεγμονή. Κάπως έτσι να το πάω. Δεν μπορώ να καταλάβω, λέει, πώς. Κάπως έτσι. Αυξάνει την αιμάτωση στην περιοχή και γίνεται και βελτιώνεται, άρα το αίμα τι κάνει? Το αίμα ουσιαστικά θα πολεμήσει τη φλεγμονώδη, τη φλεγμονή. Την άσυπτη φλεγμονή. Άρα μέσω εκείνου. Okay. Άρα κάνουν, λέει, τα ακουστικά νεοαγκιογένεση που θα κάνει καινούργια αγκία και τα καινούργια αγκία θα πάνε αίμα και θα βοηθήσει στην τέτοια. Μάλιστα, άλλος. Και γι' αυτό τα ταλαφύλια, έτσι. Και γι' αυτό τα ταλαφύλια, μάλιστα. Καθημερινή PDE5 συν με την επίκληση. Για σεξ, άμα το έχει ανάγκη. Ναι, μάλιστα. Οκ. Okay. Καθημερινή πάλι, με αίμα πάλι, έτσι, αύξηση αιμάτωσης, στήση, οκ. Okay. Σωτήρη. Πιστεύω ότι η αντιμετώπιση του ασθενούς δεν είναι μόνο φαρμακευτική, είναι ολιστική, συμπεριφορική, θα έλεγα. Δηλαδή. Συμφωνώ με την δοσολογία χαμηλών δόσεων τη ανταλλαφύλη καθημερινά για να βοηθήσει το ενδοθύλιο που λέγαμε πριν. Mm-hmm. Να του δώσω λίγο, να τονώσω το ηθικό του για τη στήση, δηλαδή για δύο λόγους. Αν πονούσε ιδιαίτερα τα αντιφλεγμονώδη ή τα παυσίπονα, αυτό βέβαια εξαρτάται από την εξέταση, αν έχει κάποια σημεία, θα άλλαζε τον τρόπο ζωή του σίγουρα. Τα αντιφλεγμονώδη τα χρησιμοποιήσει επί χρόνια, τα οποία του έκαναν υπέρταση. Ναι. Αν υπήρχε όμως κάποιο σημείο συγκεκριμένο που ήταν άσχετο με τον προστάτη, γιατί ακόμα δεν καταλήξαμε εκεί πέρα, γιατί είπαμε η προστατήτιδα είναι μια νόσο, δηλαδή και τα λάτς, έτσι, μπορεί να μην αφορούν μόνο τον προστάτη, αλλά και τα γύρω όργανα. Okay, αλλά εδώ έχει πόνο ο άνθρωπος. Ναι, στον προστάτη έχει πόνο. Έχει, ας πούμε, ζυμωροίδες, έχει μια ραγάδα, αυτό. Δηλαδή, κάτσε, για όνομα του Θεού, μια φυσική εξέταση έχουμε. Δύο αυτά, παιδιά,
Μην μπερδευτούμε. Προφανώς κάναμε και δεν είναι, μετά από 7 ουρολόγους. Δεν είναι ούτε αιμορροίδα ούτε ραγάδα αυτό, έτσι. Διόφτα λίγο. Γιατί τώρα καταρρύπτεται όλα όσα λέμε το ΣΟΣ. Προφανώς έχει αποκλειστεί όλα αυτά έτσι που θα μπορούσαν να μιμηθούν. Αλλά να πούμε και κάτι άλλο. Τώρα πρέπει να είσαι εντελώς χαζός για να ένας γιατρός να μπερδευτεί να σου λέει συμπτώματα αιμορροίδας ή ραγάδας που έχουν σχέση με την γένωση, έχουν σχέση με και σένα να τον βαφτίσεις προστατήτηδα, έτσι. Πρέπει εκείνη την ημέρα να ήσουν στα πατώματα χθες βράδυ μέχρι το πρωί και να σου ξέφυγε. Οκ, αλλά έχει δίκιο ο Σωτήρης ότι πρέπει αυτό να το αποκλείσουμε άλλα. Ναι, ότι τα έχουμε υποκλείσει. Λοιπόν, άλλη θεραπεία, άλλος τρόπος, θέλει να σας πληρώσει, τι έκανες εσύ. Θα τροποποιήσει την άσκησή του. Δηλαδή, το ποδήλατο, το έχει κόψει, οκ. Ωραία. Θα ρυθμίσει λίγο το στρες με κάποιον τρόπο. Ποιο είναι αυτό, το θέλουμε όλοι μας, έχουμε στρες και θέλουμε να το ρυθμίσουμε. Για πες μας το κάποιο τρόπο. Ενδεχομένως να βρείτε άλλη γυναίκα γιατί 13 χρόνια, 14, σας στείλουν πολλά. Να ψάξει μια καινούργια δουλειά. Το ολιστικό μοντέλο αντιμετώπιση κυρίου Κούκου είναι να βρει άλλη γυναίκα. Πρωτότυπα. Ξέχασε και τα τρία παιδιά, να τα διώξει κι αυτά. Μάλιστα. Άλλος, άλλη θεραπεία. Οκ, για να δούμε τι λένε τα χαρτιά. Γιάννη. Ωραία, επειδή λέμε για evidence-based medicine, έχουμε evidence για αυτή την έχουμε πάθηση. Έχουμε ένδειξη. Πρώτον, για τις μη φαρμακευτικές θεραπείες έχουμε ένδειξη από μελέτες ότι κάποια θεραπεία μπορεί να έχει αποτέλεσμα στη χρόνια. Αυτό που θα σας δείξει είναι από το Cochrane Library που κάνει τα σκληρά reviews και πήρε όλες τις θεραπείες τις μη φαρμακευτικές, ομοιοπαθητικές, όλες ό,τι υπάρχει. Και τα ψάξε μέχρι σχάτων. Και τελικά αποφάθηκε ότι μόνο δύο θεραπείες σαφέστατα βοηθούν. Μπορείτε να μου πείτε τις θεραπείες αυτές, να υποθέσετε ποιες είναι. Είπαμε μη φαρμακευτική, μη χάπια. Μη χάπια. Λέει. Σταμάτα εσύ μη μιλάς. Φυσιοθεραπεία πιελικού... Φυσιοθεραπεία πιελικού εδάφους. Μάλιστα. Άλλοι. Δεν είναι αυτό. Αυτοί που κάθονται γύρω από τον Κουστουρνά δεν μιλούν γιατί το είπε και. Λοιπόν, είναι ο βελονισμός. Με πολύ καλή τεκμηρίωση, ενώ η φυσιοθεραπεία έχει το πρόβλημα λόγω του φυσιοθεραπευτού παρεμβαίνει άνθρωπος, ο βελονισμός είναι μια μικρή περιοχή και είναι πολύ πιο και έχουν πάρα πολύ καλές μελέτες διπλές τυφλές. Και δείχνει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Και το δεύτερο. Δείξτε, Γιάννη. Έλα, γιατί πέρασε η ώρα. Πράγμα. Είναι εντυπωσιακό. Αυτή είναι η μελέτη από τον Φράγκο. Μάιο του 18, δεν είναι του 2005. Είναι εξαιρετική μελέτη, η οποία έδειξε ότι από τις 9 ή 8 θεραπείες που δοκιμάστηκαν ήταν ο βελονισμός, εντάξει, με τυχιοποιημένες διπλές τυφλές μελέτες και τα κρουστικά κύματα. Δύο από τις 8 ή από τις 9, δεν θυμάμαι ακριβώς, επιλογές έδειξαν ότι έχουν evidence για βελτίωση στο efficacy της χρόνιας μη βακτηριακής προστατήτιδας. Και καμία φαρμακευτική αντιμετώπιση δεν έχει evidence. Προς το παρόν. Να το πούμε αυτό, έτσι. Δεν έχει evidence. Καμία. Καμία. Δεν έχει evidence. Και αυτό πρέπει να λέμε. Δεν έχει ένδειξη, αλλά να δώσουμε μπάς και βοηθηθεί. Και να ορίζουμε δεκαήμερο, να μην ξεφεύγει. Ναι. Ρωτήσω κάτι για το βελονισμό. Όλοι οι πιστοποιημένοι βελονιστές έχουν γνώση το να αντιμετωπίσουν, να κάνουν ένα βελονισμό στοχευμένο για αυτό το πρόβλημα. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, να αμυθώ για τους βελονιστές. Πόσοι από εσάς τους ουρολόγους νιώθετε ότι έχετε όλη τη γνώση για να χειρίζετε την ανδρολογία. Τι να το βάλω εγώ, τη σεξουαλική ή ιατρική. Να δω χέρια. Μην το πάμε εκεί. Δεν είναι καλό για κανένα. Τότε να διαφοροποιήσω λίγο την ερώτηση. Ναι. Δεν είναι καλό για κανένα. Έτσι. Υπάρχει εξειδίκευση στους βελονιστές πάνω στο θέμα της συγκεκριμένης περιοχής. Είναι εξειδίκευση ότι είναι, μαθαίνεις κάτι, γιατί είναι, αλλά είναι υποθέτω εύκολο γιατί είναι μία μικρή περιοχή. Μάλιστα. Όλη η περιοχή. Δεν βάζουν εδώ πέρα βελόνες, βάζουν στο περίνεο βελόνες. Τα πρωτόκολλα που διαβάζω λίγο αναπαράγονται. Είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί ο βελονιστής να κάνεις μία πτυχιοποιημένη μελέτη. Είσαι εσύ ο βελονιστής, είμαι και εγώ που είμαι κολλητός σου και σου δίνουμε ο καθένας στη χούφτα μας δίνουν από 15 βελόνες. Τις βάζεις εσύ, τις βάζω κι εγώ και βλέπω ότι παραδόξως οι δικές σου κάνουν, είναι μια χαρά και οι δικές μου δεν κάνουν τίποτα. Είναι εύκολο να κάνεις και crossover, έτσι,
με τέτοιο, οπότε και έχει καλές μελέτες με τον πλανησμό. Αν το ξέρουν ή όχι, θα πρέπει να μάθουν, προφανώς. Έτσι, όπως μαθαίνουν σε διάφορες. Υπάρχουν άνθρωποι εδώ πέρα οι οποίοι έχουν ασχοληθεί. Ο Καλυβιανάκης που είναι βελονιστής, τι κάνει. Μόνο σε μένα βάζει βολόνες, αλλά πιάνουνε ρε παιδιά και το σβέρκο μου και ο ώμος μου. Έρχεται εκεί πέρα, οπότε πιάνω, μου βάζει τις βελόνες, μια χαρά γίνομαι. Έχει λοιπόν παραπέμψει κανείς σε βελονιστή. Τρεις, τέσσερις, πέντε. Και εγώ έστελνα σε αυτό στον κύριο Βασιλάκο. Ο κύριο Βασιλάκο ήταν πήρε σύνταξη, νομίζω, ή όχι. Στο Πανεπιστήμιο ήταν καθηγητής αναισθησιολογίας, ο οποίος δίδασκε βελονισμό, ήταν από τους top βελονιστές και έκανε ιατρείο στο νοσοκομείο, στο ΑΧΕΠΑ, απογευματινό, και έστειλε τα περιστατικά μου για αρκετό καιρό εκεί πέρα, μέχρι που πήρε σύνταξη ή διέκοψε να κάνει. Νομίζω πήρε σύνταξη, όχι. Ναι. Αυτό. Βασίλη, ναι. Στο συγκεκριμένο περιστατικό τώρα. Γίνεται συζήτηση και ειδικά αυτό με την, γι' αυτό το ανέφερα με την ποδηλασία. Γενικά γίνεται συζήτηση ότι αυτό που λίγο είπε ο κ. Κούκος, κάπως στη δικιά μου λογική έχει μια βάση. Γίνεται συζήτηση άμα τελικά είναι πάθηση μόνο του προστάτη, άμα είναι όλου του μυϊκού κόμπλεξ κάτω εκεί στην περιοχή και τελικά άμα μας ενδιαφέρει τόσο άμα είναι μόνο στον προστάτη, άμα είναι ναι, στο μυϊκό κόμπλεξ. Η ερώτηση όμως είναι: η παγίδευση του ειδικού, υπάρχει τρόπος να την κάνεις διάγνωση και άμα η θεραπεία αποδίδει. Είναι δύο σαφείς ερωτήσεις, Βασίλη. Υπάρχει τρόπος, ποιος είναι. Όλες οι μελέτες δείχνουν κατευθυνόμενη αναισθησία του νεύρου που γίνεται από αναισθησιολόγους και αν το προκαλέσει άρση των συμπτωμάτων τουλάχιστον για 30 μέρες, έτσι, τότε προχωράν. Νομίζω δύο είναι τα άτομα που ασχολούνται πολύ και έχουν τρεις εργασίες πάνω σε αυτό και έχουν φοβερά αποτελέσματα. Okay. Στο μικρόφωνο λίγο, σε παρακαλώ. Δεν ξέρω αν είναι τυχαίο, αλλά κάθε χρόνο στο challenge στη λαπαρόσκοπη που γίνεται το διεθνές, στο live για παγίδευση θυροειδούς, βάζουν Τούρκο να κάνει την επέμβαση με εφιαλτική εξέλιξη κάθε φορά και συνήθως διακοπή της αναμετάδοσης. Αυτό ήθελα να πω. Εγώ δεν μπορώ να απαντήσω γι' αυτό, γιατί δεν ξέρω τι γίνεται μετά. Δηλαδή μετά τις 30 μέρες. Εσείς μπορείς να είστε πιο καυστικοί. Εγώ κρατάω τα όρια μου και λέω ότι δεν έχει διαδοθεί σαν μέθοδο. Υπάρχουν κάποιοι γκουρού. Εμένα δεν μ' άρεσε γενικά. Εγώ είμαι ο άνθρωπος, όλη μου ζωή το έχει δείξει. Ο αγώνας μου ότι ξέρω να το μάθετε κι εσείς. 30 χρόνια τώρα. Οπότε δεν είμαι αυτής της λογικής. Το κάνω εγώ και είναι κάπου που το κάνουμε. Βασίλη, στο μικρόφωνο λίγο σε παρακαλώ. Αυτό και είναι αρκετά δύσκολο, πρέπει να έχει μεγάλη εμπειρία. Και το θέμα, επειδή δεν πρόλαβα ποτέ να κάτσω να διαβάσω, γι' αυτό ρώτησα αν υπάρχει evidence ή απλώς ο γκουρού το έβγαλε και είναι τα κλασικά. Πάντως η επίσημη θέση είναι ότι δεν έχει επικρατήσει γιατί ακριβώς το κάνουν λίγοι. Και γενικώς ο Μακαρίτης, ο τσέρμα μου στην Αμερική, ο Κρέιν, έλεγε ότι βλέπεις κάνει ένα μπαμ κάτι. Περιμένεις τρία AUA. Στο δεύτερο UA ίσως κάτι ακουστεί. Στο τρίτο ή θα γίνει boom και θα δεις 50 που να το κάνουν και να έχει καλά αποτελέσματα ή δεν δεις κανένα. Και έτσι τελειώνουν οι μέθοδοι, λέει. Για πριν ασχοληθείς, περίμενε τρία αμερικάνικα συνέδρια για να ξεκαθαρίζει αυτό το τοπίο. Έχει ένα ενδιαφέρον, πάντως Βασίλη, εγώ πιστεύω, ίσως έχουν δίκιο, αλλά σε έναν πολύ μικρό ποσοστό γι' αυτό. Και το γενικεύουν και τους βάζουν όλους μέσα. Ναι. Πάντως, άμα θέλουμε να μιλάμε για... Και να το λέει τώρα ο Βασίλης ο Τζόρις για να μπεις εκεί μέσα είναι πολύ δύσκολο, φαντάζεστε τι γίνεται. Και από άποψη evidence, επειδή ρωτήσατε, πετάχτηκε από το Cochrane Review του Φράνκο στη συζήτηση, δεν πετάχτηκε έξω από την αρχή. Θα πιάσω μέσα μόνο πέρα. Αυτό να πω ότι αυτή, η ίδια ομάδα ακριβώς κάνει το ίδιο review για φαρμακευτικές μελέτες. Και πιστεύω έχει καταθέσει το πρωτόκολλο στο Cochrane, αυτό είναι το πρωτόκολλο. Πιστεύω θα, έχουμε καλά, θα είναι αυτό αρκετά evidence-based να μπορούμε να στηριχτούμε για τις φαρμακευτικές θεραπείες. Τώρα, τι επιλέξαμε εμείς για το Βαλάντι. Συμφωνείτε? Ελάτος υποδηλασίας. Μία φορά την εβδομάδα διατάσεις. Λοιπόν, και σε ελάτους λέμε και επίσης ένα άλλο που μπορείτε να κάνετε είναι σε αυτούς που κάνουν απλώς ποδηλασία για το χόμπι τους. Είναι το πάνω-κάτω. Να ανασηκώνονται κάθε τόσο ορθοπεταλιές. Αυτό πάντοτε έτσι, αλλά όχι ορθοπεταλιές, δύο πεταλιές. Ένα λεπτό να μπορείς να κυκλοφορήσει λίγο αματάκι. Έτσι, να γίνει αποσυμπίεση. Παρακαλώ. Μπορείτε να
με βοηθήσετε λίγο με το σχήμα της σέλας. Είναι το αυγό ή είναι σέλα που θα έχει κενό, όπως λέμε στην μηχανή. Τις εδείξαμε εδώ, στη διαφάνεια. Πήγαινε πίσω για να δεις. Υπάρχουν διάφοροι τύποι που είναι ειδικά για προστατάιτης. Άμα βάζεις προστατάιτης bikes, να το. Υπάρχουν αυτές που έχουν κενό εδώ πέρα και έχουν ένα έπαρμα προς τα έξω και μετά λυγίζουν για να κουμπάει πάνω αυτή, σε... Αυτή είναι η πρώτη σέλα που σχεδίασε ο Τσιπολίνη, είναι ποδηλάτη στην Ιταλία. Εδώ πέρα τα δύο που ανασηκώνεσαι στην ουσία και είσαι στον αέρα και το ίδιο είναι και αυτό για να πέσει στο ισχυακό, να μην καθόλου να μην ακουμπάει η περιοχή του Περιναίου. Γιατί θα πρέπει να ξέρετε ότι πολλοί σε ποδηλατική συζήτηση προτείνουν το αυγό. Το αυγό τι εννοεί? Το αυγό είναι μια σέλα η οποία είναι στρογγυλή, δεν έχει μύτη μπροστά, η οποία είναι χειρότερη στην ουσία. Α, μάλιστα, δεν το ξέρω το αυγό. Πάντως, εγώ είχα την τύχη, η πρώτη δημοσίευση ήταν του Goldstein, του καθηγητή μου Σεναγίου, που έγινε όταν είχα πάει εγώ πριν 30 χρόνια. Και μετά αυτός είχε βάλει και έκανε διοική αγγεωγραφία και τους έβαζε σε ένα στατικό ποδήλατο να κάθονται για να δείχνει ότι σταματάει. Έτσι, και το είχε βγάλει όλο αυτό το θέμα και πρώτα είχε δουλέψει και έβγαλε μία ψέλα η οποία ήταν, είχε ένα τόσο καθισματάκι με δύο κέρατα. Με μία εταιρεία αμερικάνικη. Και ήταν η πρώτη σέλα για bikes για στήση. Βέβαια, γιατί αυτό είχε δημοσιοποιήσει το πρόβλημα. Από αυτόν ξεκίνησε η πρώτη δημοσίευση, first ever, στο Lancet, και ότι το ποδήλατο προκαλεί αυτά που λέω τώρα το... Κρουστικά θα κάνετε στο πέος μόνο? Όχι, στο προστάτη, συγγνώμη, καμία σχέση με το πέος. Καμία σχέση, άλλο πρωτόκολλο, άλλη διαδικασία, τα κρουστικά. Τι έχουμε από και η Τανταλαφίλη καθημερινά, δείξε μας τι δεδομένα έχουμε. Ωραία, εδώ προσπαθούμε να πούμε για τις θεραπείες που επιλέξαμε εμείς τι δεδομένα υπάρχουν. Άρα, δεδομένα τα έχουμε πει ήδη για να μην καθυστερούμε. Δεδομένα και τα ακουστικά κύματα, όπως είδαμε και από το Systematic Review, υπάρχουν. Αυτές είναι τυχεοποιημένες μελέτες στις οποίες στηρίχτηκε και το Systematic Review. Τα οποία φαίνεται ότι τουλάχιστον για τους 3 μήνες μετά τη θεραπεία έχουν αποτελεσματικότητα για αυτή την πάθηση. Τα σχήματα βέβαια ποικίλαν. Τα γνωστά προβλήματα που υπάρχουν με τα ακουστικά κύματα στις μελέτες, ότι υπάρχουν διαφορετικά μηχανήματα, διαφορετικά σχήματα. Βέβαια, το αποτέλεσμα ήταν το ίδιο, ότι βοηθάνε στο efficacy. Το δικό μας πρωτόκολλο που έχουμε σχεδιάσει στην κλινική, έχουμε μια τυχιοποιημένη μελέτη με 2 group, ένα sum group και ένα active group, με 6 θεραπείες μία φορά την εβδομάδα. Είναι εξάμηνο το follow-up. Σε αυτούς κάνουμε τα πάντα, μέχρι πολυπαραμετρική μαγνητική τομογραφία πριν και μετά την θεραπεία. Όχι. Όχι, γιατί θέλουμε να σταντάρουμε, αυτό είναι proof of concept για να δούμε το τι γίνεται. Επίσης, έχουμε βάλει πάρα πολύ κόπο στο πώς γίνονται. Δεν είναι ότι παίρνεις ένα μηχάνημα και αρχίζεις να κάνεις. Και αν ξέρεις να κάνεις, πρέπει κάθε μηχάνημα να το χειρίζεσαι διαφορετικά. Εξαρτάται από τα τεχνικά χαρακτηριστικά του μηχανήματος. Έτσι, να τα πούμε αυτό. Λέγε. Ωραία, μετά τα ακουστικά είναι τα PDF5. Αναλύθηκε και αυτό, άμα έχουν θέσει τα PDF5... Δεν έβαλες interim report. Το από τη μελέτη μας. Ναι. Δεν έβαλε. Okay. Είναι. Τα κρύβει. Να, οι νέοι, τέτοιοι είναι. Τέτοιοι είναι οι νέοι. Τα κρύβουν. Καλά κάνει. Τα κρύβουν. Αν πάρεις διατριβή, σφύριξέ μου. Λοιπόν, παρακάτω. Λοιπόν, το interim report της μελέτης, interim report που σημαίνει στα μισά περιστατικά, δείχνουν πολύ καλό αποτέλεσμα ως προς τον πόνο. Και στα γενικότερα, αλλά εντάξει, βασικά είναι interim, αλλά ο πόνος δεν θα αλλάξει. Είναι τόσο δυνατό το τέτοιο. Και επίσης, πού είναι ο Μητρόπουλος, πόσο μου λείπει ο Διονύσης, παιδί μου. Να δείτε πόσο λίγο έχει επηρεαστεί, που είναι sum control, έτσι, ψεύτικο, placebo control η μελέτη του, στο interim report, τα μισά περιστατικά, πόσο λίγο έχει επηρεαστεί στο placebo group ο πόνος. Ανεπαίσθητα. Έχει πέσει λίγο, ελάχιστα. Που λέτε όλους αυτούς. Άμα ήταν όλοι αυτοί τρελοί και είναι τέτοιοι βαρεμένοι, θα είχαμε μία ανταπόκριση του κερατά. Ντούκου, ντούκου, ντούκου το μηχανάκι να πηγαίνουν έτσι. Αλλά λείπει ο Διονύσης ο φίλος μου. Πάμε παρακάτω. Τον αγαπώ πολύ, γι' αυτό τον πειράζω. Το ξέρετε όλοι έτσι. Και τον εκτιμώ. Αυτά είναι τα evidence που έχουμε για τον Δαλαφίλη και το χρόνιο πυλικό άλβος. Μόνο το πεντάρι έχει μελετηθεί και έχει ένδειξη, έτσι. Γιατί έχει λογική. Πες τη λογική.
φαίνεται ότι και σε μελέτες που έγιναν σε ζώα και σε ανθρώπους, ότι έχει αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες και στα μονοπάτια της φλεγμονής, έστω και αυτή τη άσπη της φλεγμονής, όπως είπατε, φαίνεται ότι δίνει στοιχεία, δηλαδή εκτός από την αιμάτωση που αναφέρθηκε, φαίνεται ότι παρεμβαίνει στα μονοπάτια της άσπη της φλεγμονής και βελτιώνει το τελικό αποτέλεσμα είναι να βελτιώνει τα συμπτώματα. Εδώ πέρα πάλι είναι ένα abstract, να μην τα λέμε ξανά, πώς δράει η μερίσια τα δαλαφύλλη. Εδώ είναι ενδιαφέρον, άμα θέλετε, για να ξέρετε λίγο το τι γίνεται, όλοι οι μηχανισμοί που η PDE5 δεν είναι τα δαλαφύλλη. Τα δαλαφύλλη είναι το μόνο που έχουμε ημερήσιο, έτσι. Άρα σου κάνει ένα σταθερό προφίλ. Γιατί για να έχεις αντιφλεγμονώδη θα δράσεις, θέλεις σταθερό προφίλ. Δεν είναι ότι θέλεις να ξυστήσεις απόψε. Είναι εντελώς διαφορετική λογική, έτσι. Και επειδή αυτοί οι ασθενείς θα ήταν πολύ καλό να θεραπεύονται και να φεύγουν και να μην τα ξαναλέμε, συνήθως δεν συμβαίνει έτσι. Στην επανεκτίμηση 6 εβδομάδες, ο Βαλάντης μας λέει ότι έχει βελτιωθεί στο περίνεο ο πόνος του, έχει βελτίωση στο αίσθημα που είχε με την ατελική ένωση και η στήση του φαίνεται πολύ καλύτερα. Εμείς βέβαια αυτό το ποσοτικοποιούμε, όπως είπε και ο καθηγητής, και μέσω του U-Point, και μέσω αυτών των ερωτηματολογίων για να φτάσουμε στο U-Point και βλέπουμε ότι πράγματι έχουμε μια πτώση και στο σκορ του ερωτηματολογίου της προστατήτητας και στο IPSS και μια άνοδο στο IIF. Μισό λεπτό πριν από αυτό, Γιώργο Κουστουρνά, επειδή εσύ έχεις εμπειρία, η ανταπόκριση είναι αναμενόμενη, τι σου κάνει εντύπωση, τι δεν σου κάνει. Εγώ πριν θα ήθελα να ρωτήσω σε ποιο σημείο πρακτικά θα σταματούσατε τα ακουστικά ή μέχρι πού θα περιμένατε να δείτε ανταπόκριση για να τα συνεχίσετε. Περίμενε να τελειώσει τη διατριβή του και να σου το πω. Δεν έχουμε κανένα δεδομένο που το σταματάμε. Εγώ σε όλους τους ασθενείς... η αίσθησή μου είναι, επειδή είναι αρκετοί ασθενείς πλέον, έχω μια εμπειρία πάνω από 500 άτομα, θεωρώ ότι τα χρόνια που έχουν το πρόβλημα είναι ένας καθοριστικός παράγοντας. Έτσι, προφανώς έχει μπει σε ένα φαύλο κύκλο που θέλουν περισσότερες θεραπείες. Και η ένταση βέβαια, τα πολλά συμπτώματα μαζί. Αλλά αυτό που κάνω συνήθως εκτός από αυτούς που είναι χρόνια, που μου λένε 15 χρόνια που ταλαιπωρούμε, αλλά αυτοί που είναι λίγα χρόνια, 2, 3, 4, πάντοτε ξεκινάω με 3. Και λέω 3 θα κάνετε, να δούμε λίγο. Πρώτον και βασικό, γιατί δεν θέλω να τους ξοδεύω και γιατί η γνώμη μου είναι, θα μας το αποδείξει η διατριβή τώρα, γιατί αυτά είναι clinical experience που ίσως να είναι και λάθος. Εγώ δεν νομίζω, δεν έχω δει κανέναν που άμα δεν κάνει αποτέλεσμα στις 3 να μου πει ο πόνος πήγε εκεί, δεν χρειάζεται να είναι εντελώς, πήγε εκεί, ότι θα ανταποκριθεί με τις 6. Άρα γιατί να ξοδεύετε διπλά, με τις 3 κάνω εξασκαρτάρισμα άμα θα ανταποκριθεί ή όχι. Μετά πάω αμέσως αυτούς στις 6, πρακτικά σου ζητάει και ο ίδιος να κάνω και άλλες ιατρές. Λοιπόν, και εκεί πέρα μετά το θέμα είναι ότι πάλι δεν θα έκανα επάπειρο ή θα έκανα επάπειρο. Τώρα είναι η δεύτερη μελέτη του Γιάννη, γιατί τελειώνει τώρα, συμπλήρωσε στους 45 ασθενείς και αρχίζει με την καινούργια μελέτη όπου θα κάνει στο ένα γκρουπ 6, στο άλλο γκρουπ θα κάνει 12, θα μας πει αυτό τι γίνεται. Και στο 6 θα είναι η repeat από την προηγούμενη, για να μας πει και το repeat χρονικά αργότερα τι γίνεται. Όλα αυτά είναι ερωτήματα. Τα φάγαμε με τη στήση. Μας πήρε από το 12 και έχουμε 19, 7 χρόνια έρευνα για να απαντήσουμε και να βρούμε ένα πρωτόκολλο. Θέλουμε δουλειά ακόμα, έτσι. Αλλά σημασία έχει ότι έχουμε επιτέλους κάτι για αυτούς τους ανθρώπους, έτσι. Και δες το κακό όμως, πες το κακό της πάθησης, οπ, το επόμενο. Μην νομίζετε ότι ξεμπερδέψατε. Επανεμφανίζεται πόνος, ο πενίδιο έχει διπλασιαστεί, πάει στο 3, στο 4. Αυτό, η διαφορά από το 2 στο 3 στο 4, για αυτόν του ξυπνάει τι είναι ο χρόνιος πόνος, πρόβλημα της αισθητικής οδού. Εγκεφάλου, μνήμης. Αυτό το έμαθα, γιατί ήμουν σε ένα σεμινάριο να διδάξω και ευτυχώς, επειδή ήταν από διάφορες ειδικότητες, ήμουν με έναν γκουρού του πόνου. Και κάνουν MRIs μελέτες, functional MRIs. Και το χρόνιο πόνο, το πρώτο που πρέπει να κάνεις, αυτό ήταν με ζαχαροδιοβητικούς, ασχολιότανε, είναι να αλλάξεις το MRI. Τότε μόνο δεν θα έχεις υποτροπές.
να σβήσει από τη μνήμη του εγκεφάλου που με το παραμικρό ευαισθητοποιείται και λέει είτε στο 1 είτε στο 4, ίδιο θα πονάει. Και έδειξε καταπληκτική ομιλία, έκανε με τα φάξερ, ένα μαράι που τα αποτύπωνε κτλ. Άρα του ξυπνάει τη μνήμη. Λοιπόν, το 2-4 τον ενοχλεί. Σου έρχεται τρελαμένος. Δεν ξαναθέλει να το ζήσει και σου λέει ότι είναι στην ίδια κατάσταση. Που άμα το αξιολογήσεις είναι λιγότερο. Εδώ πάμε όμως στο ψυχογενές πάλι. Όχι. Κατά κάποιο τρόπο. Όχι. Λέμε την ψυχογενή επίπτωση ενός προβλήματος. Άλλο είναι ψυχογενές, το φαντάστηκα. Έτσι. Ψυχογενές δεν έχω. Και άλλο έχω, αλλά δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Το ψυχογενές είναι ότι εγώ χτυπάω το πόδι μου και τους έχω όλους δίπλα μου ότι πονάω, βογκάω και ο άλλος έχει το ίδιο χτύπημα και πάει και στη δουλειά του, βγαίνει και με τη φιλενάδα του κτλ. Είναι πώς διαχειρίζεσαι. Η διαχείριση όντως είναι καθαρά το ψυχοκοινωνικό προφίλ. Έτσι. Αλλά το πρόβλημα αυτό καθ' αυτό είναι μικρό, αλλά υπαρκτό. Λοιπόν, εδώ είναι η επανεμφάνιση που ανοίγει ένα άλλο κεφάλαιο. Στη ικανοποιητική τουλάχιστον αυτό ξέφυγε. Αυτό λοιπόν της Επιτροπής σας το αφήσαμε έτσι και σας το βάλαμε έτσι εντρικαδόρικα, γιατί είναι κάτι τέτοια περιστατικά αυτό και κάποια άλλα που μας οδήγησε να σκεφτούμε την επανάληψη και το καινούριο πρωτόκολλο του Γιάννη, το οποίο σχεδόν είναι έτοιμο για να το ξεκινήσει μετά το Πάσχα. Ετοιμάζουμε λίγα ακόμα θεματάκια για να διευκρινιστούν και θα είναι η δεύτερη εργασία που θα κάνει. Αλλά θα περιμένετε λοιπόν τα αποτελέσματα από τη δεύτερη εργασία που θα κάνει και δεν έχουμε την απάντηση εδώ πέρα. Ερωτήσεις για να κλείσουμε και να πάμε να ξεκουραστούμε. Όχι, ένα σχόλιο, αν μου επιτρέπετε. Βέβαια, όσο θέλεις, Γιώργο. Έχουμε κάνει μια αντίστοιχη συζήτηση με τον Γιάννη. Η πραγματικότητα είναι ότι αυτά τα περιστατικά υπάρχουν. Αυτά τα περιστατικά γυρνάνε από γιατρό σε γιατρό και αυτά τα περιστατικά βρίσκονται σε κάποια μορφή αντιμετώπιση 12 μήνες το χρόνο. Ουσιαστικά, αν ένα τέτοιο περιστατικό έχει μια πολύ καλή ανταπόκριση στα ακουστικά, η επανάληψη κάποιων συνεδριών 7, 8, 9 μήνες μετά είναι μια πολύ καλή και βιώσιμη λύση. Αυτό. Okay. Πάντως, σε 7, 8, 9 μήνες να αντιδράσω, εμπειρικά, όχι, δεν διαφωνώ. Εγώ πάντως λέω σε όλους το νόμο των τριών ημερών. Δηλαδή, είσαι καλά. Το κάνω και με τις γυναίκες που γνωρίζω, γιατί είναι ένα άλλο κεφάλαιο μεγάλο που διαχειρίζομαι και το αγαπώ. Την πρώτη μέρα θα αισθανθείς κάποιες ενοχλήσεις. Θα πεις, τι θέλει αυτό το ηλίθιο τώρα. Αγνόησέ το. Την επόμενη μέρα, άμα γίνει πιο έντονο ή συνεχίσει, λες, μου λες να ήρθε ξανά, δεν κάνεις τίποτα. Την τρίτη μέρα, άμα γίνει πιο έντονο ή επιμένει, και έντονο έχει δύο, είτε δυναμώνει ο πόνος, είτε μεγαλώνει η διάρκεια. Παίρνει τηλέφωνο και κλείνει ραντεβού να σε δω. Εάν αυτές τις 3-4 μέρες μέχρι να πάρεις το ραντεβού σου στο ιατρείο για να έρθεις, σου περάσει, το ακυρώνεις και δεν έρχεσαι. Γιατί αυτά τα επεισόδια τα έχουμε όλοι μας, τα ζούμε. Απλώς επειδή δεν έχουμε την ευαισθησία, δεν τα κάνουμε. Εάν με επιμείνει, θα έχεις ήδη ολοκληρώσει μια εβδομάδα και πρέπει να σε δω, δεν θέλω να σε δω μετά από 1-2-3 μήνες. Για να μην εγκατασταθεί και να το προλάβω. Σατήτε, μπορούσα να μιλήσω άλλες 5 ώρες, αλλά και εγώ κουράστηκα και εσείς ακόμα περισσότερο. Τελευταία ερώτηση και φύγαμε. Ο βελανισμός πού φαίνεται? Ο βελανισμός στο πόνο. Ότι σε μόλις τον έχετε, βρέστε ένα βελανιστή να συνεργαστείτε και νομίζω ότι απλώς πρέπει όντως αυτό που είπε ο Μιχάλης ο Κόψης. Εγώ θα του έλεγα πρέπει φίλε μου να πάρεις τα ματιά σου, έτσι, να πας σε ένα κέντρο που έχουν εργασίες και το κάνουν και όχι σε κάποιο τυχαίο κέντρο, να το μάθει σωστά, να μην παίζουμε τώρα και πάμε και ταλαιπωρούνται οι άρρωστοι δεξιά και αριστερά. Έτσι. Γιατί άμα ρωτήσεις τους βελονιστές, όντως υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Ναι, θα δούμε. Ο πόνος είναι ένας ή κάτι τέτοια. Δεν θεωρώ ότι είναι ακριβώς. Η περιοχή είναι εκτός των οριζόντων που λένε αυτοί. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενεργό συμμετοχή σας. Αύριο πρωί αρχίζουμε με τα Euro Golds, τα καλύτερα papers, όχι επιστημονικά, τα πιο χρήσιμα για την κλινική σας πράξη. Μπορεί να είναι και ένα case report. Αύριο αρχίζουμε το πρωί στις 9. Να είστε καλά.